Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Ανά τους αιώνες υπάρχει ένας θρύλος που σύμφωνα με αυτόν κάθε τόσο εμφανίζεται μια γοργόνα στη θάλασσα και ρωτάει τους καπεταναίους των πλοίων που περνάνε αν ζει ο Μέγας Αλέξανδρος. Απάντηση δεν έχει δοθεί στο ερώτημα, όπως απάντηση δεν έχει δοθεί και σε ένα άλλο ερώτημα που μοιάζει και αυτό λίγο με θρύλο, που έχει ταφεί ο Μέγας Αλέξανδρος. Πού βρίσκεται ο τάφος του? Ο τάφος ενός μεγάλου ανθρώπου, του πιο σημαντικού ίσως στην παγκόσμια ιστορία, μετά τον Ιησού Χριστό. Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες, ανασκαφές, αναζητήσεις, έρευνες, αλλά δεν έχει απαντηθεί που βρίσκεται θαμμένος ο Μέγας Αλέξανδρος, που πέθανε τον Ιούλιο του 323 π.Χ. στην Βαβυλώνα, και πολλοί λένε ότι τάφηκε καταρχήν στην Αλεξάνδρεια, από εκεί πέρα αρχίζουν όμως διάφορες ιστορίες, μέχρι και ότι μεταφέρθηκε στο Βατικανό και τα λείψανα του Αγίου Πέτρου είναι ουσιαστικά ο Μέγας Αλέξανδρος και διάφορες τέτοιες ιστορίες. Εδώ και αρκετά χρόνια προσπαθώ να στηρίξω μια προσπάθεια που γίνεται, σοβαρή προσπάθεια, για να ανακαλυφθεί ο τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και ο άνθρωπος, η αρχαιολόγος που κάνει την προσπάθεια αυτή, είναι η κυρία Σουλβατζή. Καλησπέρα, κυρία Σουλβατζή, η οποία είναι σήμερα το βράδυ κοντά μας. Δεν είναι η πρώτη φορά που συναντιόμαστε στην τηλεόραση. Έχουμε συναντηθεί και άλλες φορές. Όχι, βέβαια, ναι. Η κυρία Σουλβατζή είναι αρχαιολόγος και ήταν διευθύντρια της ομάδας ανασκαφών στην έρημο της Σιβά. Σίουα είναι η αραβική ονομασία. Και Σίβα τη λένε. Ναι. Η έρημος αυτή, η οποία είναι μεταξύ Λιβύης και Αιγύπτου, περίπου 500 χιλιόμετρα από το Κάιρο. Και εκεί πέρα... Χίλια χιλιόμετρα. 1000 χιλιόμετρα από το Κάιρο. Και εκεί πέρα έγινε μια, θα λέγα έτσι, μεγάλη προσπάθεια, μια μεγάλη ανασκαφή για να βρεθεί ο τάφος του Μέγα Αλέξανδρου. Βρέθηκε, πλησίασε η κυρία Σουλβατζή σε αυτό το μεγάλο σημείο για τον ελληνισμό που είναι θαμμένος ο Μέγας Αλέξανδρος. Θα τα πούμε σήμερα το βράδυ, γιατί αυτή η ιστορία είναι μια περιπέτεια ολόκληρη που κρύβει και σκοτεινές γωνίες και κρύβει και μυσαλλοδοξίες και κρύβει και κυνηγητά ενός ανθρώπου που θέλησε να φωτίσει λίγα για αυτή την ιστορία, γιατί η κυρία Σουλβατζή, κυρίες και κύριοι, πέρασε πάρα πολλά στην προσπάθεια αυτή. Κυνηγήθηκε, λιδωρήθηκε, κατηγορήθηκε. Πολλά. Το ερώτημα είναι γιατί. Έτσι, γιατί, δηλαδή για την Ελλάδα είναι πολύ σημαντικό να βρούμε τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η κυρία Σουλβατζή όλα ξεκίνησαν το 1984, όταν ζητάτε άδεια από την Αιγυπτιακή κυβέρνηση για να κάνετε τις πρώτες έρευνες στην έρημο αυτή. Ναι. Είχατε κάποια στοιχεία τότε που ξεκίνησατε αυτή την ιστορία? Το 1984, μιλάμε 16-20, περίπου 40 χρόνια πριν. Ζητήσαμε την άδεια το 1984 από την Αιγυπτιακή κυβέρνηση, ύστερα από μελέτες που είχαμε κάνει στο χώρο και είχαμε έτσι καταλάβει ότι κάτι κρυβόταν εκεί από τους μύθους και τους θρύλους των γηγενών που μιλούσαν για έναν σπουδαίο βασιλιά που είναι θαμμένος εκεί με το σπαθί του, και το σπαθί είναι σύμβολο εξουσίας. Και έτσι, αφού είχαμε περπατήσει πραγματικά την όαση και την είχαμε γυρίσει όλοι, όλες οι πληροφορίες που παίρναμε, και κυρίως από ηλικιωμένους ανθρώπους που πάντα οι ηλικιωμένοι ξέρανε σε σχέση με τους νεότερους πολλά πράγματα, ενίσχυαν την πεποίθησή μας ότι εκεί κάτι πρέπει σημαντικό να κρύβεται. Και το 1984 κάναμε τα χαρτιά, τα επίσημα χαρτιά, από έγκριση... το 1989. Το πήρε την έγκριση το 89, 5 χρόνια μετά, από την Αιγυπτιακή κυβέρνηση, ναι, από την Αιγυπτιακή κυβέρνηση. Σας είπε πηγαίνετε και ψάξτε. Ναι. Και μάλιστα ήμασταν και η πρώτη ανασκαφική ομάδα ξένη που έφτασε στο χώρο. Να σκεφτείτε ότι δεν υπήρχε στην όαση ούτε εφορία αρχαιοτήτων. Τότε δημιουργήθηκε μία υποτυπώδης, θα έλεγα, εφορία αρχαιοτήτων, διότι η όαση ήταν τόσο απομακρυσμένη και τόσο άγνωστη, θα έλεγα, και στους ίδιους τους Αιγύπτιους, που πραγματικά όταν πρωτοφθάσαμε ήταν σαν να γύριζε σε περασμένους αιώνες.
Δεν υπήρχε ηλεκτρικό, δεν υπήρχε τρεχούμενο νερό, οι δυσκολίες ήταν πάρα πολλές. Να φανταστείτε ότι για να έχεις νερό έπρεπε να το κουβαλάς από πολλές πηγές που υπάρχουν όντως στην όαση και λίμνες, και για να πιείς νερό έπρεπε να το βράσεις, να τα αφήσεις να κατακαθίσει το σίδερο, γιατί είχε πολύ σίδερο το νερό της περιοχής, και μετά να πιείς. Δηλαδή άγριες συνθήκες. Μεγάλη ταλαιπωρία. Και πόσο χρόνο παλέψατε εκεί σε αυτό το σημείο για να φτάσετε κάπου, θα πούμε πού? Εμείς ξεκινήσαμε την ανασκαφή Μάρτιο του 1989 και την τρίτη μέρα από την έναρξη της ανασκαφής πέσαμε στην είσοδο του μνημείου, όπως απεκαλύφθη αργότερα. Το οποίο μνημείο είναι ένας τεράστιος βασιλικός μακεδονικός τάφος, που το εμβαδό του είναι 525 τετραγωνικά και ο χώρος που περιβάλλει το μνημείο ξεπερνά τα 12.000 τετραγωνικά. Τεράστιος χώρος. Και... Τι βρήκατε συγκεκριμένα εκεί και πιστήκατε ότι είναι ένας βασιλικός μακεδονικός τάφος? Βρήκαμε στην αρχή λέοντες που φύλασαν την είσοδο του κυρίως τάφου, του μνημείου αυτού. Βρήκαμε τρίγλυφα, μετώπες, βρήκαμε... Ήταν κάτω από τον άμμο όλα αυτά. Όλα, ναι, γιατί εκεί οι αμμοθίελες είναι φοβερές. Ήταν ελληνική αποστολή. Ελληνική αποστολή, ναι. Πόσα άτομα είσαστε? Στην αρχή είμαστε γύρω στα 10 άτομα, επιστήμονες όλοι, και ξεκινήσαμε, σας λέω, με πολύ δύσκολες συνθήκες. Με τη στήριξη του Υπουργείου Πολιτισμού του δικού μας? Όχι, τίποτα. Ήταν η πρώτη ελληνική ιδιωτική αποστολή που βγήκε στο εξωτερικό. Ιδιωτική. Ένα λεπτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Άρα λοιπόν χρηματοδοτήσετε εσείς την αποστολή? Ναι. Το ελληνικό κράτος δεν μας έδωσε τίποτα. Ένα σημείο λοιπόν βασικό. Και πρέπει να το επισημάνουμε. Γι' αυτό και βλέπετε παλεύω τόσα χρόνια αυτήν την ιστορία. Υπάρχουν στοιχεία και ενδείξεις ότι μιλάμε για ένα μεγάλο βασιλικό μακεδονικό τάφο, πολύ πιθανόν, όπου εκεί πέρα βρίσκεται ο Μέγας Αλέξανδρος. Το ελληνικό κράτος όχι μόνο απουσιάζει, αλλά δεν βοηθάει αυτή την προσπάθεια. Δηλαδή τίποτα πουθενά. Βοηθάει η Αίγυπτος, η οποία προφανώς σκοπεύει σε ένα κέρδος τουριστικό μετά, αλλά υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δίνουν την περιουσία τους ιδιωτικά, ιδιώτες, πιστεύοντας ότι κάτι θα βρουν πολύ σημαντικό. Ξέρω ότι ένα μεγάλο μέρος της προσωπικής σας περιουσίας διοχετεύτηκε. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Φτάνετε λοιπόν και βρίσκετε... Και βρίσκουμε αυτό το τεράστιο μνημείο, βρίσκουμε επιγραφές ελληνικές, οι οποίες ανακοινώθησαν επίσημα σε συνέδριο παγκόσμιο στη Ρώμη. Μιλάνε για τον Αλέξανδρο? Ναι, η πρώτη επιγραφή που βρήκαμε στα ελληνικά είχε από πάνω Αλέξανδρος Άμμονος Ρα. Δηλαδή, ο Αλέξανδρος ο ιός του Άμμονος Ρα. Ξεκάθαρα. Έδειχνε τον ιδιοκτήτη του Αυτό το βρήκατε τάφου. Μέσα στον τάφο αυτόν? Ναι. Το βρήκαμε, ναι. Και άλλη επιγραφή που είχε ανεγείρει προς τιμή του Αλεξάνδρου αργότερα αυτοκράτορ Τραϊανός, μεγάλος θαυμαστής του Αλεξάνδρου, ο οποίος είχε χτίσει στη Ρώμη πολλά ιερά προς τιμή του Αλεξάνδρου και μάλιστα ήθελε να ολοκληρώσει κατά κάποιον τρόπο το έργο του Αλεξάνδρου που έμεινε στη μέση, και έλεγε βέβαια ότι είμαι και μεγάλος και δεν ξέρω αν θα προλάβω να ολοκληρώσω αυτό το έργο. Η είδηση ότι πέθανε 10 Ιουλίου του 323 π.Χ. στην Αλεξάνδρα είναι στην Βαβυλώνα. Στη Βαβυλώνα είναι γεγονός. Είναι γεγονός. Τάφηκε στην Αλεξάνδρεια και μεταφέρθηκε από εκεί. Τι στοιχεία είχατε εσείς? Οι πηγές λένε ότι υπήρχε ότι από την ώρα που πεθαίνει ο Αλέξανδρος, το 323, παραμένει για αρκετές ημέρες στην νεκρική κλίνη το σώμα, το οποίο παραλαμβάνουν τα ρηχευτές. Στη Βαβυλώνα. Το παραλαμβάνουν τα ρηχευτές που είχε πάρει φεύγοντας από την όαση του Άμμονος Διός,
και το ταριχεύουν και παραμένει το σώμα το ταριχευμένο εκεί, γιατί οι στρατηγοί έριζαν. Ποιος θα το πάρει και πού θα ταφεί. Στη Βαβυλώνα παραμένει. Στη Βαβυλώνα. Ο Περδίκας ήθελε να το μεταφέρει το σώμα στη Μακεδονία. Αλλά ο Αλέξανδρος είχε ζητήσει να ταφεί στην όαση του Άμμονος Διός. Εκεί δηλαδή που στο Μαντίο ανεκηρύχθη επισήμως ιός του Άμμονος Διός. Όταν είχε επισκεφτεί την όαση το Φεβρουάριο του 331, συνοδευόμενος από τον Πτολεμαίο και από μία ομάδα πιστών στρατιωτών του. Λοιπόν, το γεγονός αυτό που αναφέρεται έτσι πολύ λίγο στα αρχαία κείμενα, ότι είχε ζητήσει να ταφεί εκεί, για μένα ήταν το κλειδί, θα έλεγα, στην όλη υπόθεση, διότι δεν μπορούσε να αγνοηθεί η θέληση του Αλεξάνδρου και η εντολή του. Άρα λοιπόν το θέμα Αλεξάνδρεια για σας δεν παίζει. Δεν υπάρχει. Ναι. Λοιπόν, γνωρίζομαι πάλι από τις αρχαίες πηγές που δυστυχώς βασίζονται στους Ρωμαίους, γιατί το έργο των ανθρώπων που ήταν μαζί με τον Αλέξανδρο, όπως ήταν ο Αριστόβουλος, ο Πτολεμαίος και άλλοι που έγραψαν γι' αυτόν, συγχρόνων του, χάθηκε. Μάλιστα. Λοιπόν, λέγεται ότι ο Πτολεμαίος πήρε το σώμα, το πήρε από τον Περδίκα, ενώ πήγαινε προς Μακεδονία, έξω από την Τύρο, και το μετέφερε εις Αίγυπτον. Εκεί σταματάνε οι πηγές. Πού? Δεν ξέρω. Δεν λένε εις Αίγυπτο πού. μόνο. Εις Αίγυπτο. Ελ Μαράκι. Η τοποθεσία Μαράκι βρίσκεται δυτικά της Σίουα, όπου και το ομώνυμο χωριό που άρχισε να οικίζεται το 1985. Η λέξη Μαράκι δεν είναι αραβική. Προέρχεται από την ελληνική λέξη μοιράκιον, που έχει την έννοια του νεαρού άνδρα, ο οποίος έχει χάσει πολύ νωρίς τη ζωή του. Οι Ρωμαίοι την λέξη μοιράκιον ανέφεραν ως adolescents, adolescentis, με την έννοια του νεαρού άνδρα, και μάλιστα προεξέτειναν ακόμα και πέρα των 40 ετών την ηλικία του. Η λέξη αυτή, με την πάροδο των χρόνων, έχασε τη σωστή προφορά της, παρεφθάρει, και έφτασε σήμερα να προφέρεται Μαράκι. Η τοποθεσία αυτή έχει άμεση σχέση με τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην περιοχή. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν ακόμη νέος όταν πέθανε και η μνήμη του, ως και το νεαρό της ηλικίας του, παρέμειναν ζωντανά στις μνήμες των εθνών. Επομένως, η τοποθεσία αυτή υποδήλωναν τον τόπο όπου ο νεαρός άνδρας, το Μοιράκιον, είχε ταφεί. Ο Μέγας Αλέξανδρος αναφέρεται από τον Αριστοτέλη, τον δάσκαλό του, και τον Αριανό ως Μοιράκιον. Τώρα όλα τα άλλα που είναι από τον 3ο αιώνα, που λένε ότι το πήγε ότι στην αρχή το έβαλε στη Μέμφυδα, μετά το μετέφερε στην Αλεξάνδρεια, αλλά εγώ πιστεύω ότι κατευθείαν πήγε το σώμα του Αλεξάνδρου εκεί που ήθελε ο ίδιος να ταφεί. Όταν μπαίνετε λοιπόν σε αυτόν τον τάφο, πείθεστε ότι είναι ο τάφος του Μεγαλέξανδρου αυτό που βρήκατε? Ναι, γιατί όταν βρίσκει κανείς επιγραφές, δεν υπάρχει πιο ξεκάθαρο πράγμα από τις επιγραφές. Δεν βρήκατε τάφο, Βρήκαμε μάλλον φέραμε στο φως όλο το υπέργειο μνημείο, και ο ταφικός θάλαμος είναι βαθιά μέσα στη γη. Γιατί ο τάφος αυτός κτίστηκε πάνω σε εγκαταλελειμμένο ορυχείο χρυσού, το οποίο υπήρχε από την νεολιθική εποχή, γιατί βρήκαμε κάποια πράγματα από εκείνη την εποχή, όταν είχε γύρω στο 500 εγκαταλειφθεί, και όταν το χρησιμοποίησαν για την ταφή του Αλεξάνδρου, άλλαξαν και την τοπογραφία. Δηλαδή εξαφάνισαν, κάλυψαν τα εργαστήρια κατεργασίας χρυσού, τα οποία εμείς βέβαια τα βρήκαμε. Είχε αλλάξει η μορφή.
Και ξέρουμε ότι ο ταφικός θάλαμος είναι βαθιά μέσα στη γη, σε ένα τμήμα του ορυχείου αυτού, το οποίο είναι τεράστιο. Δεν κατεβήκατε εκεί. Δεν προλάβαμε, γιατί όταν ήταν να ξεκινήσουμε την ανασκαφή για την κάθοδο για τον ταφικό θάλαμο, τότε έγιναν οι επεμβάσεις. Αρχίζουμε τώρα... Και αρχίζει το θρίλερ. Αρχίζει το θρίλερ. Αρχίζει η σκοτεινή ιστορία στην αναζήτηση του τάφου του Μεγαλέξανδρου. Έχουν βρει λοιπόν ένα κτίριο, ένα μνημείο μεγάλο, με 2 λιοντάρια, με επιγραφές. Και άλλα λιοντάρια βρήκαμε, ναι, επιγραφές μέσα που μιλάνε για τον Αλέξανδρο κλπ. Και τότε εσείς ενημερώνετε ποιον και τι γίνεται. Εμείς και πολλές φορές έτσι μέσα μου μέμφωμε αυτό το πράγμα, σκεφτήκαμε ότι καλό ήταν να ενημερώσουμε πριν η Αίγυπτος κάνει την επίσημη ανακοίνωση, ναι, ότι από την ώρα που είχαμε φέρει στο φως το μνημείο και πριν ακόμη βρούμε τις επιγραφές, ότι έχουμε να κάνουμε με ένα πολύ μεγάλο έβριμα ελληνικότατο. Ενημερώνετε το Υπουργείο Πολιτισμού το εδώ? Όχι, ενημερώσαμε την ελληνική πρεσβεία στην Αίγυπτο, στο Κάιρο. Τότε ο πρέσβης μας είπαν ότι δεν μπορούσε να μας δεχτεί και μας είπαν να μας δεχτεί ο Μοσκόφ, ο οποίος ήταν μορφωτικός σύμβουλος, ναι, ή ακόλουθος της πρεσβείας. Και θυμάμαι ότι πήγαμε, τον βρήκαμε, του είπαμε ότι εμείς είμαστε οι τάδε, κάνουμε αυτή τη δουλειά, έχουμε βρει έναν ελληνικό βασιλικό μακεδονικό τάφο, φαίνεται ότι κάτι είναι σημαντικό, μπορεί να είναι του Αλεξάνδρου, και δεν θα ξεχάσω ποτέ που γύρισε ο Μοσκόφ και μου είπε τι να τον κάνουμε εμείς τον Αλέξανδρο, έχουμε τον Καβάφη. Γιατί στην Αλεξάνδρεια τότε προβαλότανε βέβαια ο Καβάφης. Αυτό. Από εκεί και πέρα αρχίσανε. Τι έγινε από εκεί πέρα? Τα δεινά. Είναι μια ιστορία που είναι λίγο και τρελή. Από εκεί και πέρα άρχισε ένας περίεργος πόλεμος από ελληνικής πλευράς. Έτσι να λέγονται στην Αιγυπτιακή πλευρά κάποιες κατηγορίες, ότι δεν ξέρουμε, ότι είμαστε γραφικοί, ότι δεν ξέρουμε τι μας γίνεται, έτσι κάτι τέτοια, το οποίο βέβαια η Αιγυπτιακή πλευρά δεν τα δέχθηκε. Δεν τα έπαιρνε στα σοβαρά. Και όταν πια βρεθήκαν επιγραφές και ήρθε μία ομάδα επιστημόνων Αιγυπτίων από όλα τα πανεπιστήμια της Αιγύπτου, ιστορικών και αρχαιολόγων, και εξήτασαν και το μνημείο και τις επιγραφές και τα πάντα, απεφάνθησαν ότι ναι, έχουμε να κάνουμε με τον τάφο του Αλεξάνδρου. Και το 1995 η Αίγυπτος ανακοίνωσε επίσημα ότι στην Όση βρέθηκε ο τάφος του Αλεξάνδρου. Η Ελλάδα αυτό το αρνιότανε, το απέρριπτε. Το απέρριπτε, ναι. Γιατί, κυρία Σουλβέντη, γιατί μπορώ να καταλάβω αυτό το πράγμα. Δηλαδή η Αίγυπτος λέει και ανακοινώνει ότι βρέθηκε ο τάφος, προφανώς για κάποιους λόγους δικούς τους. Και τουριστικούς και οτιδήποτε, δεν το εξετάζουμε. Τουριστικά κλπ. Από την άλλη πλευρά, ένα ελληνικό μνημείο, είναι ο Μέγας Αλέξανδρος. Η Ελλάδα το αρνείται αυτό το πράγμα και ρωτάω γιατί. Γιατί ίσως ήταν η πολιτική της εποχής εκείνης, ίσως δεν έπρεπε τότε, είχαμε και τα ίμια, αν θυμόσαστε την ιστορία αυτή με τα ίμια. Δηλαδή μιλάμε 95-96. Ναι. Κυβέρνηση Σιμίτη ή... Σιμίτη, ναι. Μάλιστα. Και ίσως... Υπουργός Πολιτισμού. Υπουργός Πολιτισμού τότε νομίζω ότι ήταν ο Μικρούτσικος. Ο Θάνος ο Μικρούτσικος. Ναι, ο Θάνος ο Μικρούτσικος. Τώρα, γιατί, πώς, αυτά τα ξέρουν εκείνοι καλύτερα από μένα. Δηλαδή, ουσιαστικά σας πολεμήσανε. Ναι, μας πολεμήσανε. Αυτή είναι η σωστή έκφραση. Από ό,τι ξέρω την ιστορία, σας κάνουν ό,τι μπορούσαν να σας δημιουργήσουν προβλήματα και εμπόδια. Ακριβώς. Από την άλλη πλευρά, οι Αιγύπτιοι... Και μάλιστα στείλανε τότε μία αποστολή, χωρίς να μας ενημερώσουν εμάς, διότι είχαν κλείσει οι ανασκαφές. Κάθε χρόνο παίρναμε την άδεια. Δεν είναι ότι παίρνεις την άδεια και είναι αιώνια η άδεια από την Αίγυπτο. Είχε λήξει τότε η άδεια, είχαμε κλείσει το χώρο και ήρθε αυτή η επιτροπή από το Υπουργείο Πολιτισμού.
Ποιοι ήταν, θυμόστε? Ήταν ο κύριος Τζεδάκης, που τότε ήταν Γενικός Διευθυντής Αρχαιοτήτων του, ο κύριος Κριτζάς ως επιγραφολόγος, μία αρχαιολόγος Μαρία Βλονίτου από την Θεσσαλονίκη, τέλος πάντων αυτή, ο Θωμάς που ήταν τότε Γενικός Γραμματέας, και ήρθανε κάτω, χωρίς όμως να έχουν πρόσκληση επίσημη. Παρουσίασαν ότι τους κάλεσε η Αίγυπτος. Ουδέποτε η Αίγυπτος τους είχε καλέσει. Ήρθαν σαν τουρίστες. Να δούνε τι υπάρχει. Να δούνε τι υπάρχει και με το σκοπό ό,τι και να δουν να το αρνηθούν. Να το αρνηθούν. Και πήγαν στο μνημείο. Πήγανε στο μνημείο χωρίς να είμαστε εμείς παρόντες. Δημιουργήθηκαν εκεί διάφορα θέματα, γιατί μπήκανε με το έτσι θέλω, ενώ ο χώρος είχε κλείσει και φυλάσσετο. Δημιουργήθηκαν έτσι διπλωματικά επεισόδια, όπως έμαθα αργότερα, και τελικά τους δέχτηκε ο τότε Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Πολιτισμού της Αιγύπτου. Τώρα έχει πεθάνει ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος ήταν εξαίρετος, και τους είπε πάρα πολύ απλά, τους έδειξε φωτογραφίες των επιγραφών και είπε ο κύριος Κριτζάς ότι αυτές οι επιγραφές είναι ρωμαϊκές και δεν λένε τίποτα από αυτά που είχαμε εμείς πει. Και του είπε τότε ο Γενικός Γραμματέας, ωραία, σας παρακαλώ πολύ, γράφτε τη δική σας άποψη και ερμηνεία των επιγραφών με την υπογραφή σας και να μου τις δώσετε. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Απλά προφορικά. Ναι. Είχαν πει ότι δεν είναι τίποτα. Δεν είναι, ναι. Δηλαδή, ο επιγραφολόγος δεν έκανε αυτό που του ζητήθηκε επισήμως. Εσείς αναγκαστήκατε να σταματήσετε τότε την ανασκαφή? Τότε γυρίσαμε πίσω, γιατί είχε κλείσει η περίοδος της ανασκαφής. Θα κατεβαίναμε τα Χριστούγεννα του 1996. Και όταν κατεβήκαμε τα Χριστούγεννα του 1996 στην Αίγυπτο, τότε μας είπαν ότι, κοιτάτε, έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά προβλήματα με την Ελλάδα. Βρείτε τα με τη χώρα σας, γιατί πρώτη φορά στα χρονικά, τα δικά μας, που έχουμε ξένες σχολές εδώ και τόσα χρόνια στην Αίγυπτο, έχει συμβεί μια χώρα να στρέφεται εναντίον πολιτών της που έχουν κάνει εδώ ένα έργο. Βρείτε τα και συνεχίζουμε. Να, οι άδειες τις κρατάμε προς το παρόν, βρείτε τα με τους δικούς σας. Και από τότε άρχισε ένα αέναο, θα έλεγα, μια προσπάθεια με επαφές αυτά να δούμε τι τέλος πάντων, γιατί αυτή η συμπεριφορά, η οποία φυσικά δεν κατέληξε πουθενά. Σε όλους τους υπουργούς πολιτισμού. Σε όλους τους υπουργούς πολιτισμού και επί όλων των κυβερνήσεων που πέρασαν μετά τον Σιμίτη. Βέβαια, ο Πάγκαλος τότε, που ήταν ένα διάστημα υπουργός πολιτισμού, είχε πει κάτι αλήθειες, ότι είναι και θέμα ότι τώρα... Τι να πω, ντρέπομαι και να το πω. Δηλαδή, κατά κάποιον τρόπο ήταν θέμα χρηματικό. Δηλαδή, θα μπορούσαν, αν το είχαν εκείνη το έργο, να παίρνανε μεγάλα κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από την UNESCO. Αν το είχε το Υπουργείο Πολιτισμού, το ελληνικό θα έπαιρνε κονδύλια. Αλλά αφού το κάνουν κάποιοι ιδιώτες, δεν μπορούμε να τα πάρουμε και γι' αυτό... Και ότι... Θυμάμαι που μου είπε, εσείς, κυρία Σουβαλτζή, δεν είστε ο τύπος που θα δεχόσαστε, τέλος πάντων, να πάρετε ένα ποσό και να λέτε ότι... που να μην είναι όμως το ποσό. Ναι. Δηλαδή να πάρετε ένα ποσό... να φαίνεται ότι πήρα ένα μεγάλο ποσό, το οποίο στην ουσία δεν θα το έχω πάρει. Μάλιστα. Τέλος πάντων. Είναι λύπης πράγματα αυτά. Ναι, λυπηρά πράγματα. Τελικά, τώρα τι γίνεται με αυτή την ιστορία? Τώρα με αυτή την ιστορία θυμάμαι ότι έγινε μια συζήτηση στη Βουλή που τότε ο κύριος Νίκος Κατσαρός, που ήταν αντιπρόεδρος της Βουλής από πλευράς Νέας Δημοκρατίας, είχε φέρει το θέμα στη Βουλή
γιατί και εκείνος είχε απορρίσει με όλη αυτή την ιστορία και τότε ήταν υπουργός πολιτισμού ο κύριος Βενιζέλος. Μάλιστα. Ο οποίος και του ζήτησαν, του κύριου Βενιζέλου, να παρουσιάσει τις επίσημες προσκλήσεις από την Αίγυπτο για να κατέβει η Επιτροπή και όλα τα σχετικά. Και βέβαια παραδέχτηκε ότι δεν είχαν ποτέ λάβει τέτοια επιστολή. Είπε ότι έπρεπε εγώ από την ώρα που βρήκα ότι βρήκα να πάω και να το παραδώσω στο Υπουργείο Πολιτισμού. Εσείς. Ναι, της Ελλάδος. Γινόντουσαν έτσι διάφορες προσπάθειες και φθόνος και τα σχετικά, διότι βασικά, όπως φάνηκε και μέσα στη Βουλή, ήθελαν να δώσουν το έργο αυτό στον κύριο Παντερμαλή. Μάλιστα. Σας λέω, ίντριγκες. Ναι. Τα σκέφτομαι ύστερα από τόσα χρόνια και πραγματικά έτσι λυπάμαι για όλα αυτά. Τους λυπάμαι. Εάν τα ξέρατε αυτά τότε, θα ξεκινάγατε την ανασκαφή ή όχι? Δεν μπορούσα ποτέ να φανταστώ. Εμείς ξεκινήσαμε, πείτε μας ρομαντικούς, πείτε μας χαζούς. Ξεκινήσαμε έτσι με μία αγάπη να κάνουμε κάτι για τη χώρα μας. Αυτό. Γιατί δεν πήγατε να δώσετε τις πρώτες ανακαλύψεις στο Υπουργείο Πολιτισμού της Ελλάδας, αλλά πήγατε της Αιγύπτου? Δηλαδή το ερώτημα... Κοιτάτε, όλα τα ευρήματα ανήκουν στην Αίγυπτο. Το ερώτημα που μπήκε στη συνέχεια, γιατί δεν ήρθαν να μας ενημερώσουν και προχωρήσαν μόνοι τους, στέκεται λογικά ότι έπρεπε εσείς, βρήκατε 5 πράγματα, έρχεστε εδώ, λέτε αυτά βρήκαμε. Πάρτε τα και να φύγουμε εμείς, αυτό όχι θέλανε. Να φύγετε, να προχωρήσουμε, αλλά βοηθήστε μας. Δεν θέλανε αυτό. Γιατί εγώ το είχα πει ότι να υπάρξει μια συνεργασία. Δεν θέλανε αυτό. Θέλανε να τα πάρουν όλα και να φύγω εγώ. Και να φύγω εγώ από τη μέση. Και έτσι... Αυτά που βρεθήκατε, αυτά που βρήκατε. Ναι. Σε ποια κατάσταση είναι τώρα, έχουν σταματήσει? Αυτά φυλάσσονται σε αποθήκη της Αιγύπτου. Ναι, φυλάσσονται σε αποθήκη. Βέβαια το μνημείο έχει υποστεί πολύ μεγάλες ζημιές. Πάρα πολύ μεγάλες ζημιές. Τελευταία φορά, πριν 3 χρόνια, οι τείχοι είχαν έτσι ανοίξει και πέφτανε, γιατί είναι τα υπόγεια νερά. Είναι πάρα πολλά τα προβλήματα. Δηλαδή ουσιαστικά καταστρέφεται το καταστρέφεται. Με την πάροδο των ετών. Καταστρέφεται. Αυτό που βρήκανε στην Αμφίπολη έχει καμία σχέση με το Μέγα Αλέξανδρο ή με τον τάφο κλπ? Όχι, καμία. Δεν έχει σχέση. Γι' αυτό σας λέω ότι το έχω πει πολλές φορές. Τα τελευταία χρόνια η αρχαιολογία έχει γίνει εργαλείο της πολιτικής. Και στην Αμφίπολη δεν παίχτηκαν παιχνίδια. Λέγανε αυτά και ξαφνικά σταμάτησε το παν. Ούτε μάθαμε ποια ήταν τα αποτελέσματα των ερευνών για τον σκελετό που είχε βρεθεί. Θυμόσαστε, στην αρχή λέγανε για ένα σκελετό, μετά είπαν ότι βρέθηκαν κι άλλοι σκελετοί. Τίποτα. Δεν γνωρίζουμε. Τελείωσε. Έπεσε και αυτό σε μία λύθη.
Άρα λοιπόν έχουμε εσάς τώρα που έχετε σταματήσει να προσπαθείτε κάποια πράγματα, διότι προφανώς δεν μπορείτε κιόλας. Όχι διότι μόνο δεν σας δίνει η Αίγυπτος την άδεια, αλλά προφανώς η οικονομικά. Εμείς, κοιτάτε, η Αίγυπτος είναι η αλήθεια, γιατί πολλοί δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Ότι όταν έρχεται μια χώρα ξένη και ανακοινώνει αυτό το πράγμα και υφίσταται μια έτσι πολεμική και μια ηρωνία από μια άλλη χώρα, αυτό που ήθελε ήταν μια ηθική αποκατάσταση. Και χρόνια παλεύουμε για να υπάρξει μια ηθική αποκατάσταση. Και τι είναι αυτή η ηθική αποκατάσταση? Οι αρμόδιοι εδώ, ή το Υπουργείο Πολιτισμού, ή ο Πρωθυπουργός της χώρας, όποιος και να είναι αυτός, γιατί πέρασαν αρκετοί, να πήγαινε μια επιστολή στην Αίγυπτο ή να καλούσανε τον εδώ πρέσβη της Αιγύπτου και να έλεγαν ότι εμείς σαν Ελλάδα, είχε γίνει αυτό το έργο τότε, επιθυμούμε να συνεχιστεί αυτό το έργο και στηρίζουμε ηθικά την κυρία Σουβαλτζή. Και σας λέω εγώ, υπάρχουν κάποιοι που λένε όχι, δεν είναι ο τάφος του Αλεξάνδρου, και άλλοι οι οποίοι λένε ναι, είναι ο τάφος του Αλεξάνδρου. Εδώ έχουμε μία επιστήμη. Είναι καλό ό,τι είναι για την επιστήμη και για τη χώρα. Αφήστε μας να ολοκληρώσουμε το έργο μας, γιατί δεν έχει ολοκληρωθεί. Ναι. Και αν μεν έχετε εσείς δίκιο, να πανηγυρίσετε. Και έχω εγώ άδικο. Και μάλιστα είχα πει ότι αν εγώ έχω άδικο, θα βγω δημοσίως και θα πω ναι, έκανα λάθος, έλεγα ότι ήταν το Αλεξάνδρο, ενώ δεν είναι. Αλλά από αυτό τίποτα δεν έχει γίνει. Οι Αιγύπτιοι δεν προχωράνε από μόνοι τους. Δεν μπορούν, δεν μπορούν, γιατί υπάρχουν, πώς το λένε, συμβόλαια, υπάρχουν έγγραφα. Αυτό θέλω να ξεκαθαρίσω, ότι αυτή η περιοχή ουσιαστικά εσείς πρέπει να δώσετε την έγκριση για να προχωρήσουν. Υπάρχουν συμφωνίες. Ναι, υπάρχουν τέτοιες συμφωνίες από νομικής πλευράς. Έχει αγοραστεί η περιοχή, δηλαδή. Όχι, δεν έχει αγοραστεί η περιοχή. Αλλά όπως και εδώ, όταν ένας αρχαιολόγος έχει κάνει έρευνα σε μια περιοχή, δεν μπορεί εύκολα ένας άλλος να πάει μετά και να. Μάλιστα. Πρέπει είτε είναι στο Υπουργείο Πολιτισμού διορισμένος, είτε συνταξιούχος, έχει το δικαίωμα στην περιοχή που έκανε ο ίδιος τις ανασκαφές. Εσάς δεν σας έχει ζητηθεί, όχι από την Ελλάδα, η Ελλάδα έχει μια στάση συγκεκριμένη. Περίεργη, ναι. Περίεργη, ναι. Για μένα απαράδεκτη. Ναι. Θα έπρεπε οπωσδήποτε να σας αφήσουν να φτάσετε στο τέλος, να φτάσετε στον τάφο που είναι εκεί πέρα κάτω που λέτε, που δεν κατεβήκατε ποτέ. Ναι, να δούμε. Να δούμε τι είναι. Ναι. Η Αίγυπτος δεν έχει ενδιαφερθεί να σας πλησιάσει και να πάρει μια έγκριση ή να προχωρήσετε μαζί στη συνέχεια των ανασκαφών? Κοιτάτε, επειδή αυτό το έργο έχει πάρα πολλούς εχθρούς και ο Αλέξανδρος και αγαπήθηκε και μισήθηκε, εδώ που τα λέμε, σαν προσωπικότητα, όσο κανείς άλλος, εμείς δεν έχουμε σταματήσει να προσπαθούμε, αλλά θα μου επιτρέψετε εδώ να μην πω περισσότερα. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι προσωπικά είχα στείλει επιστολές προς όλους τους πρωθυπουργούς μετά Έλληνες, το Σιμίτη που πέρασαν, ζητώντας μία επαφή μαζί τους, και δεν έγινε ποτέ απολύτως τίποτα. Μάλιστα. Κάποια στιγμή πιστεύει ότι θα φτάσουμε στο σημείο να βρούμε τον τάφο του Μέγα Αλέξανδρου? Εγώ πιστεύω ότι ο τάφος είναι εκεί. Έχουν γίνει πάρα πολλές ανασκαφές στην Αλεξάνδρεια από την εποχή του Ναπολέοντα και μετά. Δεν βρήκαν τίποτα σχετικό με την εποχή που έζησε ο Αλέξανδρος. Στην Αλεξάνδρεια είναι όλα από τον 3ο π.Χ. αιώνα και μετά. Εμάς το μνημείο που μελετήθηκε πολλοί από επιστήμονες ειδικούς, αρχιτέκτονες και μηχανικούς, δείχνει ότι είναι του 4ου π.Χ. αιώνα, τον τελευταίο 4ο του 4ου π.Χ. αιώνα, την εποχή βέβαια που υπήρξε ο Αλέξανδρος. Και έχουμε πάρα πολλά αποδεικτικά. Ελπίζω, γιατί η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, ότι κάτι θα γίνει. Άρα... Και εγώ δεν είμαι τύπος που το βάζω κάτω. Μάλιστα. Άρα σημαίνει όλο αυτό που μου λέτε
ότι εσείς θα συνεχίσετε τις προσπάθειες, δεν σταματήσατε σε όλες αυτές τις... Όχι, δεν έχουμε σταματήσει ούτε να επισκεπτόμεθα το χώρο, όχι, δεν έχουμε σταματήσει. Και μελετάμε και δημοσιεύουμε, κάνουμε τις προσπάθειες. Τι σας κόστισε στη ζωή σας αυτή η ιστορία? Όλη αυτή η συμπεριφορά από πλευρά... Κόστισε όλο, και υλικά και ηθικά? Πολλά. Υλικά κόστισε πολλά. Ηθικά μπορώ να πω ότι δεν το περίμενα. Την πολεμική, δεν περίμενα αυτή την πολεμική. Από τη χώρα σας? Ναι, από τη χώρα. Και για να είμαστε ειλικρινείς, από τους κυβερνώντες αυτή τη χώρα. Γιατί ο λαός, οι Έλληνες, αγκάλιασαν αυτό το έργο με πολύ αγάπη και μπορώ να πω ότι για μένα το μεγαλύτερο βραβείο είναι αυτή η αγάπη του κόσμου. Και σε ομιλίες που δεν έπαυσα να κάνω σε όλη την Ελλάδα, βλέπω εμπράκτος έτσι αυτή την αγάπη και πόσο ο κόσμος θέλει επιτέλους να προχωρήσουμε και να φανεί η αλήθεια. Έτσι. Μπορεί κανείς να κρύψει την αλήθεια, κύριε Χαρδαβέλα? Ίσως για ένα διάστημα... Μπορεί, αλλά κάποια στιγμή δεν θα βγει η αλήθεια στο φως. Εύχομαι να βγει αυτή η αλήθεια από εσάς όσο μπορούμε πιο γρήγορα. Ξέρετε ότι εμένα αυτό θα με ιστοποιεί εδώ και χρόνια. Ναι, πράγματι, πολλές φορές κάνει μιλήσαμε. Αρκετά πράγματα και θα κάνουμε και άλλα πράγματα. Το θεωρώ απαράδεκτο βέβαια αυτό που συμβαίνει με την ελληνική κυβέρνηση, με τον Υπουργείο Πολιτισμού, το Υπουργείο Πολιτισμού κάθε φορά. Τουλάχιστον, είτε πιστεύουν είτε δεν πιστεύουν ότι εκεί είναι ο τάφος, ας τις δώσουν τη δυνατότητα. Είναι ένα ελληνικό μνημείο στο χώρο αυτό, που είναι κρίμα να καταστρέφεται. Ακριβώς. Και να προχωρήσουμε, να κατέβει, να δει τι γίνεται και ας είναι έτσι ή αλλιώς. Δεν ξέρω, κύριε Χαρδαβέλα, αν ο νυν πρωθυπουργός ευαισθητοποιηθεί. Μακάρι. Παλαιότερα είναι αλήθεια ότι ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης, τώρα υπουργός Ανάπτυξης, πολύ πριν βγει στην πολιτική, είχε αγκαλιάσει αυτό το έργο. Είχε εκδώσει το βιβλίο «Τάφος του Μεγάλου Αλεξάνδρου» στην Όση Σίουα. Είχε έρθει ο ίδιος στο χώρο. Γιατί δεν μπορεί να τον συναντήσετε, να τον βάλετε στο παιχνίδι που λέμε? Θα σας πω κάτι. Όταν, δεν ξέρω, η πολιτική αλλάζει τους ανθρώπους, το χαρακτήρα, τι να πω. Πάντως, όταν ήταν επί Σαμαρά, εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας, αν δεν κάνω λάθος, του είχα ζητήσει να μου κανόνιζε μία συνάντηση με τον κύριο Σαμαρά και φυσικά και ο ίδιος να ήταν παρόν, αφού ήξερε το έργο, είχε δει το χώρο, τα ευρήματα, τα πάντα. Και τότε μου είχε πει ότι δεν του το επιτρέπει ο θεσμικός του ρόλος. Τώρα τι σημαίνει αυτό, μέχρι τώρα δεν μπορώ να το καταλάβω προσωπικά. Κάντε μια προσπάθεια τώρα που έχει γίνει υπουργός να τον συναντήσετε. Γιατί άμα συναντήσετε τον Άδωνη, τον κύριο Γεωργιάδη, είναι προφανώς έχει μια καλή γέφυρα με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη. Σίγουρα. Έχω τηλεφωνήσει. Και περιμένετε απάντηση? Δεν έχω πάρει ακόμη απάντηση. Θέλω έτσι να τον συναντήσω. Γιατί είναι η αλήθεια ότι ο Άδωνης και μορφωμένος είναι και ικανότατος είναι. Και τον ενδιαφέρουν τα θέματα αυτά, τα αρχαιοελληνικά και γενικά τα ιστορικά. Είναι αρχαιολάτρης. Ακριβώς. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας αυτό το βράδυ και τα είπαμε. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία. Ελπίζω κάποιοι να μας βλέπουν από το περιβάλλον το κυβερνητικό και του Πρωθυπουργού ή του κυρίου Γεωργιάδη. Τουλάχιστον να γίνει αυτή η συνάντηση και να προχωρήσουν λίγο τα πράγματα. Να προχωρήσει αυτό το έργο για το καλό όλων. Η Ελλάδα δεν έχει να χάσει, εγώ αυτό πιστεύω. Μόνο έχει να κερδίσει. Ναι. Έχει να χάσει. Πάντως σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και ας ευχηθούμε ο Θεός της Ελλάδος να ανοίξει ένα δρόμο. Να είστε καλά. Κάθε χρόνο τέτοια μέρα, δηλαδή 18 Νοέμβρη, την επομένη της επετείου του Πολυτεχνείου, συνήθως μετράμε σπασμένες βιτρίνες καταστημάτων, καμένα αυτοκίνητα, ξυλωμένα πεζοδρόμια και ίσως κάποιους τραυματίες μερικές φορές. Φέτος ουσιαστικά δεν άνοιξε μύτη. Εκτός από μια φασαρία που έγινε και τη νύχτα με κάποιους μπαχαλάκιδες, έγινε η πορεία του Πολυτεχνείου, προστατεύθηκε το Πολυτεχνείο, προστατεύθηκε τα Εξάρχεια. Θα έλεγα ότι κάτι έχει αλλάξει. Τι
τι αφορά και πώς αφορά αυτό την προστασία του πολίτη και πώς αφορά την αστυνομία. Η αστυνομία, η Ελλάς που έχει και αρκετές ελλείψεις και σε προσωπικό και σε εργαλεία και σε αυτοκίνητα και σε όλα αυτά. Παρόλα αυτά, κάτι διαφορετικό υπάρχει. Κάτι διαφορετικό έγινε. Άραγε άλλαξε το δόγμα της αστυνομίας. Άραγε η προηγούμενη κυβέρνηση δεν ήθελε, αλλά αυτή θέλει. Είναι μερικά ερωτήματα που πραγματικά σήμερα, μετά την χθεσινή εξέλιξη των πραγμάτων, θέλω να τα κουβεντιάσουμε με τους καλεσμένους μας, που είναι ο κύριος Σπύριος Κρικέτος. Καλησπέρα, κύριε Κρικέτο. Καλησπέρα, κύριε Χαρταβέλα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Ευχαριστώ που ήρθατε. Είναι Γενικός Γραμματέας των Αστυνομικών Δυτικής Αττικής και εκπρόσωπος στην Ομοσπονδία, την Πανελλήνια των Αστυνομικών. Και δίπλα του είναι ο κ. Βασίλης Ντούμας. Καλησπέρα, κύριε Ντούμα. Καλησπέρα σας. Ο οποίος είναι πρόεδρος των Ειδικών Φορών της Ελλάς. Να ξεκινήσω από εσάς. Άλλαξε κάτι. Άλλαξε το δόγμα της αστυνομίας ξαφνικά με την επί Υπουργείας Χρυσοχοΐδη. Γιατί πραγματικά κάτι διαφορετικό γίνεται. Δηλαδή, η αστυνομία τώρα λειτουργεί περισσότερο προληπτικά παρά κατασταλτικά. Μπήκανε μέσα στην ΑΣΟΕ και βρήκανε ό,τι βρήκανε. Ανέβηκαν στις ταράτσες χθες και βρήκαν ό,τι βρήκανε. Πήγαν στα Εξάρχεια και το μπλοκάρανε να μην αφήσουν να περάσει. Δηλαδή, έγινε μια δουλειά προληπτική. Και αυτό με κάνει να αναρωτιέμαι μήπως έχει αλλάξει το δόγμα. Κύριε Χαρταβέλα, όπως τα είπατε εσείς, κάτι έχει αλλάξει. Τα περιγράψετε πολύ εύστοχα. Άλλαξε το θέμα στα πανεπιστήμια. Πλέον είδαμε μπήκε η αστυνομία στην ΑΣΟΕ. Για ποιο λόγο μπήκε όμως? Γιατί πράγματι εκεί διαπιστώσαμε μετά από καταγγελίες των φοιτητών ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τη δουλειά, με την αποστολή του φοιτητή του πανεπιστημίου. Βεβαίως υπήρξε προληπτικό έλεγχο στα Εξάρχεια. Βεβαίως φτάσαμε ακόμη και σε ταράτσες να δούμε τι αποθηκεύαν κάποιοι οποίοι θέλουν να φέρουν την καταστροφή στην πόλη. Λοιπόν, έχει αλλάξει. Για να μην κρυβόμαστε, έχει αλλάξει, όχι θα έλεγα το δόγμα, έχει αλλάξει η βούληση ότι πρέπει αυτό το πράγμα που 30 χρόνια το ζούμε όλοι και να μην κρυβόμαστε, ότι πρέπει κάποια στιγμή να σταματήσει. Λοιπόν, δεν έχω κανένα πρόβλημα να σας το πω. Έρχεται ένας υπουργός ο οποίος λέει: θέλω αυτό το πράγμα να σταματήσει. Ποιος είναι ο τρόπος? Η επιτελή της αστυνομίας, οι συναδελφοί μου, και δεν τους εκπροσωπώ, εγώ είμαι εκπρόσωπος εργαζομένων, δεν κάνω εγώ τον επιχειρησιακό κομμάτι της αστυνομίας, αλλά από αυτά που ξέρω τους συναδέλφους μου, πράγματι δόθηκαν οι κατάλληλες εντολές, έγιναν αυτές όλες οι προετοιμασίες και πράγματι, όπως πολύ σωστά είπατε, είδαμε κάτι να αλλάζει και πλέον να μην έχουμε σήμερα μια καταστραμμένη πόλη, να μην υπάρχουν τραυματίες, κάποιοι άνθρωποι να μην κλαίνουν τις περιουσίες τους γιατί από εκεί από τα μαγαζιά ζούσαν. Θεωρητικά πιστεύω λοιπόν ότι έπρεπε να αλλάξει, αλλάζει και θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια προς όφελος όλων μας. Σωστά. Και ημών στον αστυνομικό. Κύριε Ντούμα, τι δεν γινόταν πριν και τι γίνεται τώρα? Σίγουρα σε 4 μήνες δεν άλλαξαν οι αστυνομικοί τα πρόσωπα, ούτε η αστυνομία. Οι ίδιοι αστυνομικοί ήταν προ 4 μηνών που δεν μπαίναν στα Εξάρχεια, δεν τολμούσαν να πλησιάσουν την πλατεία Εξαρχείων και όχι μόνο οι αστυνομικοί, ούτε ένα ασθενοφόρο. Σήμερα οι ίδιοι αστυνομικοί, διότι αυτό το σημείο είναι κρίσιμο, κάποιοι λέγαν ανίκανη η αστυνομία, δεν μπορεί η αστυνομία, και σήμερα αποδεικνύεται ότι η αστυνομία για να δουλέψει και να κάνει σωστά τη δουλειά της θέλει τις σωστές κατευθύνσεις, εντολές, αυτό που λέγεται πολιτική βούληση. Σήμερα λοιπόν η αστυνομία, δόθηκε εντολή στην αστυνομία να πράξει το καθήκον της και απέδειξε ότι με ψυχραιμία, μεθοδικότητα όπως είπατε, με σχέδιο προληπτικά πήγε σε αυτούς τους χώρους και τους καθάρισε από τις Μολότοφ, τα μάρμαρα, τις πέτρες, τις κουκούλες, άδειασε τις καταλήψεις. Καταλήψεις που ήταν ορμητήρια και γιάφκες παρά εκπαιδευτικά ιδρύματα ή κατοικίες. Και σήμερα απολαμβάνουμε μια εικόνα που έχουμε να την δούμε πάνω από 30 χρόνια. Συνήθως βλέπαμε καταστηματάρχες να κλαίνε για τις καταστροφές έξω από τα καταστήματα, πολίτες να ορίονται γιατί τους κάψαν το αυτοκίνητο, δημόσιες περιουσίες να είναι κατακρεουργημένες, να πληρώνουμε εσείς και εγώ από τη φορολογία των πολιτών αυτές που έπρεπε να αποκατασταθούν και ένα δήμο να πλένει τα αποκαΐδια. Λοιπόν, σήμερα δεν είχαμε αυτό το φαινόμενο και αυτό το φαινόμενο σώζει και τη μνήμη του Πολυτεχνείου, των αγωνιστών του Πολυτεχνείου. Δικαίωμα έχουν όλοι να εορτάζουν αυτή τη μέρα και όχι μπαχαλάκιδες. Και αν θέλουμε, και για πρώτη φορά είδαμε σε αυτή την πορεία, και θα πρέπει αυτό το φαινόμενο, επειδή εμείς είμαστε νεότεροι, δεν ζήσαμε, είδαμε παιδιά. Οι παλαιότεροι μεταλαμπαδεύουν στους νεότερους
Και όταν αυτή η ημέρα είναι η μέρα μνήμης για όλους και για τους νεότερους, σημαίνει κάτι. Και έτσι θα πρέπει να είναι στην εξέλιξή του. Ναι, συμφωνώ σε όλα αυτά, γιατί και εγώ πολίτης αυτής της πόλης είμαι και εγώ έχω ταλαιπωρηθεί και εγώ έχω φίλους που κλαίγαν τα μαγαζιά τους, τα αυτοκίνητά τους, δεν έφταγαν σε τίποτα. Όμως υπάρχει μια χρυσή γραμμή, υπάρχει μια χρυσή τομή, μια κόκκινη γραμμή που δεν πρέπει να την ξεπερνάει η αστυνομία, και αυτή είναι η προστασία και του πανεπιστημιακού ασύλου και του προσωπικού ασύλου. Ένα σπίτι, μπήκαν σε σπίτια χθες, ανεβήκαν σκάλες, μπήκαν στην ταράτσα. Με μια επιτυχής βέβαια επιχείρηση, γιατί βρήκανε Μολότοφ και όλα αυτά τα που τους περιμέναν να τους πετάξουν. Ναι, ακούσαμε για αστυνομοκρατία. Ναι, αλλά δεν πρέπει να υπάρχει μια χρυσή τομή, ούτως ώστε να μην ξεπερνιέται αυτή και γίνεται μια αυταρχική αστυνομία. Κύριε Χαρταβέλα, όπως εύστοχα είπε ο συνάδελφός μου Βασίλης, υπήρχαν ορμητήρια κάποια πανεπιστήμια. Τι κάνανε, βγαίναν και έγανε και ξανά έμπαιναν μέσα. Προστατευόταν από το τότε άσυλο. Βεβαίως η αστυνομία, η κύρια αποστολή της είναι να προστατεύει το ύψιστο αγαθό που είναι η ζωή του ανθρώπου. Μετά είναι η περιουσία και οτιδήποτε άλλο τα δικαιώματά του. Βεβαίως και αυτή η γραμμή δεν πρέπει να την περνάμε ποτέ. Και όπως φορές, αν κάποιες μέρες περάστηκε, πρέπει να ελεγχθούμε εμείς οι ίδιοι. Γιατί σας είπα, και εμείς έχουμε οικογένειες. Και εμείς έχουμε αδέρφια που έχουν καταστήματα. Δεν είμαστε κάτι διαφορετικό από τους υπολείπους. Όμως, από το ένα σημείο μέχρι το άλλο, θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι κάποια στιγμή είχε το πράγμα ξεφύγει. Και εγώ δεν τολμώ να σας πω που έχω κανένα πρόβλημα, ίσως και με τη συνειδητή ανοχή της επίσημης πολιτείας. Δεν μπορώ να πιστέψω, κύριε Χαρταβέλα, αυτό που εσείς είστε παλιός έμπειρος δημοσιογράφος, τα έχετε ζήσει και από κοντά, από το πεζοδρόμιο. Να καίγονται καταστήματα, περιουσίες, πανεπιστημιακά ιδρύματα, το Πολυτεχνείο, να καίγεται, που η αποστολή του είναι να μαθαίνει τα παιδιά τα δικά μας γράμματα, να βγουν πετυχημένοι άνθρωποι. Και τόσα χρόνια να λέμε ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Είπε εύστοχα ο Βασίλης, ο Δήμος καθάριζε τα αποκαΐδια. Για ποιο λόγο, ποιος τα πληρώνει, κύριε Χαρταβέλα? Όλοι εμείς οι φορολογούμενοι. Μας προσέφανε? Όχι. Άρα, συμφωνώ πολύ μαζί σας. Στην κόκκινη γραμμή δεν πρέπει ποτέ να την περνάμε, και σας λέω και πάλι, πιστεύω ότι εμείς προστατεύουμε το δικαίωμα του πολίτη. Η αστυνομία πρέπει να το προστατεύει, κανένας άλλος. Σε κάθε περίπτωση όμως να καταλάβουμε ότι δικαιώματα έχουν και οι πολίτες οι οποίοι τρέχουν καθημερινά από το πρωί μέχρι το βράδυ για να σπουδάσουν ένα παιδί. Προφανώς. Και Ντούμα, ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα η εικόνα χθες ότι η πλατεία Εξαρχείων δεν καταλήφθηκε από τους λεγόμενους γνωστούς άγνωστους, σε πάση περιπτώσει, τους μπαχαλάκιδες και όλα αυτά. Υπήρχε λοιπόν μια περιφρούρηση της πλατείας και δεν μπήκαν εκεί πέρα μέσα. Αυτό μπορεί να συνεχιστεί. Δηλαδή, μπορούμε συνέχεια να έχουμε εκεί πέρα κάποιες αστυνομικές δυνάμεις οι οποίες θα κλείνουν την πλατεία για να μην γίνεται το κέντρο των επιθέσεων και όλα αυτά. Θέτεται κάτι πάρα πολύ δύσκολο σαν ερώτημα, αλλά είναι κέριο. Ο Σπήλιος ως παλαιότερος, εμπειρότερος, έθεσε τις βάσεις αυτό που θα πω τώρα, διότι πολύ σωστά τις έθεσε. Ποια είναι η κόκκινη γραμμή και ποιος την ορίζει την κόκκινη γραμμή? Και ποιοι είναι εκείνοι που θα πρέπει να διαμαρτύρονται για την παρουσία της αστυνομίας? Και θέλω να είμαι ειλικρινής, αλλά νομίζω και αντικειμενικός. Υπόθηκε ότι υπήρξε κλίμα αστυνομοκρατίας και δεν υπόθηκε από πολίτες, υπόθηκε από πολιτικούς παράγοντες, από κομματικούς παράγοντες και από ανθρώπους που αποφασίζουν. Είναι εκτελεστική εξουσία. Και λέω εγώ, μπορεί η κόκκινη γραμμή αυτή και όπως είπατε εσείς, αύριο να συνεχιστεί, να μπορέσουμε να πάμε και εμείς στα Εξάρχεια να πιούμε έναν καφέ? Μπορεί αυτή η τακτική και η κόκκινη γραμμή να μην ξεπεραστεί και να πάμε σε μια ανθρώπινη περιοχή στο κέντρο των Αθηνών? Όχι, εάν δεν ομονοήσουν ιδεολογικά και πολιτικά. Εκείνοι που πρέπει να θίγονται είναι οι μπαχαλάκιδες. Και εκείνοι που μιλάνε για μια αστυνομοκρατία, διότι θίγεται αυτός που μένει στα Εξάρχεια, όχι εκείνος που μένει στη Νέα Ιωνία, η αστυνομοκρατία φάνηκε σε αυτούς που μένουν στα Εξάρχεια και στους μπαχαλάκιδες. Αν λοιπόν κάποιοι ταυτίζονται με τους μπαχαλάκιδες και θέτουν θέμα αστυνομοκρατίας, δεν είναι παρά τίποτα άλλο, δεν έχουν παρά τίποτα άλλο την ίδια ταυτότητα και εξυπηρετούν τον ίδιο σκοπό. Και νομίζω ότι είναι σκληρό αυτό που λέω, αλλά όσοι ταυτίζονται με αυτή την ιδεολογία, ταυτίζονται με τους μπαχαλάκιδες. Αστυνομοκρατία δεν μπορεί να νιώθουμε. Δεν μπορεί, ακόμα κυνηγάμε τον αστυνομικό με τον τουφέκι στη γειτονιά. Δεν καταφέραμε ως αστυνομία να είμαστε δίπλα στον πολίτη.
οι πολίτες και η κοινωνία πέραν του εγγύς κράτους, του αβάτου του εξαρχείων, δεν αισθάνονται αστυνομοκρατία. Και αν εκεί μέσα υπάρχει πιο έντονο το φαινόμενο της αστυνομίας, έτσι πρέπει για ένα χρονικό διάστημα και ελπίζω μεταβατικά μέχρι να έρθει η φυσιολογικότητα και εκεί και να μπορούμε σαν πολίτες να πηγαίνουμε κι εμείς να διασκεδάζουμε, να τρώμε, να πίνουμε, να βλέπουμε τα αξιοθέατα, διότι σαν χώρο, σαν περιοχή είναι, νομίζω αποτελεί ένα αξιοθέατο του κέντρου των Αθηνών και όχι ένα άβατο που ήταν μέχρι το θέμα είναι και η κριτική του μπορούν κάποια στιγμή τα εξάρχεια, η πλατεία εξαρχείων που ήταν χρόνια. Τώρα, εγώ, όπως λέτε και εσείς, είμαι στο ρεπορτάζ πολλά χρόνια. Και έχετε ζήσει πιο πολύ από όλους μας. Ναι. Και ζούσα συνέχεια ελευτικά. Δηλαδή και εμείς οι δημοσιογράφοι δεν μπορούσαμε εύκολα να πλησιάσουμε τα εξάρχεια, μας κυνηγάγαν, μας χτυπάγαν κλπ. Πιστεύετε ότι μπορεί κάποια στιγμή τα εξάρχεια, σαν κέντρο της Αθήνας, να έχει καθαρίσει από όλα αυτά τα πράγματα? Αφού συμφωνήσω, όπως πολύ σωστά το λέει ο συνάδελφος, πρέπει να ομονοήσουν αυτοί οι οποίοι σήμερα διαφωνούν. Όταν δεν ομονοήσουν, είναι οι πολιτικές δυνάμεις. Οι πολιτικές δυνάμεις, οι οποίες να πούνε το αυτονόητο. Δηλαδή, να μην κάνουν άγρα πολιτικής. Να πηγαίνει ο ένας απέναντι στον άλλο. Πρέπει να μπορεί ο Κώστας ο Χαρδαβέρας, επιτρέψτε μου τον Ενικό, να πάρει την οικογένειά του και να πάει να φάει ήσυχα. Αυτή είναι μια κανονικότητα. Έχουμε φτάσει στην Ελλάδα να θεωρούμε κανονικότητα, δυστυχώς και αντιστασιακή πράξη, το να χτυπάμε ένα αστυνομικό. Το έχετε δει. Έχουμε φτάσει στην Ελλάδα κάποιο σημείο πιο παλιότερα και με την ελληνική σημαία και να μην το θεωρούμε ότι αυτό είναι κάτι σοβαρό. Σε κάθε περίπτωση, τι πρέπει να γίνει, πιστεύω, κατά την άποψή μου. Δεν είναι μόνο αστυνομικό το ζήτημα. Άντε, η αστυνομία πήγε και πήρε το ΚΕΠ των αναρχικών, όπως το λέγανε, κάνει κάποιες δράσεις, σταματάει κάποιες παράνομες καταλήψεις σε σπίτια ιδιωτών. Π.χ. στο δικό σας σπίτι το έχουν καταλάβει. Δεν πρέπει να τους βγάλει έξω η αστυνομία. Προφανώς. Από εκεί πέρα όμως πρέπει να γίνουν και τι άλλο. Να ανοίξουν καταστήματα. Να επανέλθει η ζωή κανονική. Να έρθουν δημόσιες υπηρεσίες οι οποίες θα εξυπηρετούν πολίτες. Πήγαινε, έλα, δεν ξέρετε κύριε Καταβέλα, όπου υπάρχει ζωή, σταματάει και σε ένα βαθμό εγκληματικότητα. Ναι. Αν λοιπόν αυτές οι δράσεις δεν τις κάνει το ίδιο το κράτος και τις αφήσει μόνο να περιφρονούν η αστυνομία την πλατεία εξαρχείων, δυστυχώς δεν θα έχουμε κάνει αυτό που θέλει ο κόσμος. Ο κόσμος θέλει μια αναπτυσσόμενη γειτονιά, μια γειτονιά που να πηγαίνει ο καθένας όπως πάει στην οποιαδήποτε άλλη γειτονιά της πρωτεύουσας, να κάνει τις αγορές του, να φάει, να διαβάσει, η νεολαία να είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που θέλουμε να ζήσουμε σήμερα. Άρα λοιπόν χρειάζονται και άλλες δράσεις, όχι μόνο η αστυνομία, γιατί άμα μείνουμε μόνο στην αστυνομία δεν θα φέρουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Για πες μου κύριε Ντουμά, όμως υπάρχει μια ανασφάλεια στον πολίτη. Και τώρα και σήμερα, γιατί να ξεφύγουμε από τα εξάρχεια. Ας πούμε τα εξάρχεια τους περικύκλωσαν, κάτι γλίτωσε και μπορεί να πάμε καλά. Όμως είναι φανερό ότι ο κόσμος φοβάται, δηλαδή νιώθει ανασφαλής. Μπαίνει ο ληστής μέσα στο σπίτι του και τον χτυπάει και τον δέρνει για να του πάρει, να πούμε, 100 ευρώ που έχει. Αυτό θα μπορεί να εξαλειφθεί με τις δεδομένες δυνάμεις της αστυνομίας, γιατί θα μιλήσουμε για αυτό το θέμα, για τις ελλείψεις της αστυνομίας, για τις ελλείψεις και τα προβλήματα που υπάρχουν στα περιπολικά και σε όλα αυτά που τα ξέρουμε, δεν υπάρχουν ανταλλακτικά κλπ. Μπορεί λοιπόν να εκλείψει κάποια στιγμή και πώς άραγε αυτή η αίσθηση ανασφάλειας που έχει ο πολίτης? Δυστυχώς, οι ζωντανές συνδέσεις από τις επιχειρήσεις στα εξάρχεια είναι εκείνες που ζεσταίνουν λίγο τον πολίτη στα θέματα ασφαλείας. Διαφορετικά, αν κλείσουν τη τηλεόραση και βγουν στο παράθυρο, δεν θα μπορούν να βλέπουν αστυνομικό τόσο συχνά για να τους δημιουργηθεί το αίσθημα της ασφάλειας. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί η Λειψανδρία ακόμα δέρνει το σύστημα περιπολιών και ελέγχου της ασφάλειας των αστυνομικών. Έγινε μια πρόσληψη 1.500 ειδικών φορών. Τους περιμένουμε πώς και πώς να ξεχυθούν στη γειτονιά και να πούμε ότι θα πρέπει αυτοί να πάνε στη γειτονιά, γιατί για αλλού ξεκινήσαμε και αλλού η ζωή μας πάει τελικά. Πολλοί ξεκίνησαν για τη γειτονιά, για την αστυνόμευση του πολίτη, αλλά πήγαν στο τρίγωνο της Βουλής και πέριξ της νομεγκλατούρας των πολιτικών, κυβερνητικών, επιχειρηματικών στόχων. Εννοείται ότι ένα μεγάλο μέρος της Ελλάδας των αστυνομικών ασχολείται με την προστασία κάποιων προσώπων συγκεκριμένων. Θέλουμε μέσα. Ακόμα τα μέσα δεν έχουν αποκατασταθεί. Όμως θα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Στο τετράμινο αυτό έχει αποφασιστεί, έχουν προκύψει κάποιες αποφάσεις που συγκλίνουν και στην ενίσχυση σε προσωπικό και στην ενίσχυση σε μέσα. Είτε αυτό λέγεται περιπολικό, είτε λέγεται αλεξίσφαιρο, είτε. Γίνονται κάποιες κινήσεις και σε προσωπικό, όπως σας είπα, η πρόσληψη. Περιμένουμε αυτές να αποδώσουν, γιατί το ουσιώδες ποιο είναι? Ο πολίτης, η κάθε γειτονιά να αισθάνεται ασφαλής. Και η ασφάλεια είναι δημοκρατία,
και ελευθερία. Ο επιχειρηματίας για να δράσει, για να έχει αποτελέσματα πρέπει να είναι ασφαλής. Ο πολίτης για να λειτουργήσει πρέπει να είναι ασφαλής. Τα σχολεία για να μπορούν να αποδώσουν, τα παιδιά για να μπορούν να ανθίσουν, πρέπει να αισθάνονται και αυτοί ασφαλείς. Σε ποιο βαθμό είναι η ελλείψη, δηλαδή περίπου, πόσοι άνθρωποι λείπουν από την αστυνομία, πόσα αυτοκίνητα αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι χαλασμένα και να μην φτιάχνονται λόγω έλλειψης ελαστικών? Η αστυνομία είναι ένα χωνευτήρι που χωνεύει όσους αστυνομικούς και αν τις δώσεις. Αν δεν αλλάξει το δόγμα χρήσης σε εισαγωγικά του προσωπικού της αστυνομίας και δεν εξορθολογιστεί, δεν ανακατανεμηθεί εξορθολογισμένο το προσωπικό, δεν θα φτάνει ποτέ. Οπότε χρειαζόμαστε ναι μεν καινούρια μέλη στην οικογένεια των αστυνομικών, αλλά θέλουμε και έναν εξορθολογισμό της χρήσης των αστυνομικών. Κατανομής των δυνάμεων. Σε υλικά, τα περιπολικά και οι μηχανές, που είναι το κύριο μέσο περιπολίας μας, είχαν φτάσει σε ένα επίπεδο άθλιο. Κινδύνευε ο αστυνομικός που το οδηγούσε, κινδύνευε και ο πολίτης μην πέσει πάνω του. Καινούρια περιπολικά θέλουμε, γίνονται κάποιες προμήθειες, καινούριες μηχανές, θέλουν χρόνο αυτά, αλλά νομίζω ότι είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση εξυγίασης και του στόλου και των μέσων της αστυνομίας. Και επέστρεψε το σύστημα Δίας, έτσι, δηλαδή όλη αυτή η ομάδα που υπήρχε και... Δέλτα, μπράβο. Τι αποτέλεσμα μπορεί να έχει αυτό, θα έχει αποτέλεσμα? Εννοείται ότι η δύναμη Δέλτα παρεμβαίνει άμεσα στο γεγονός, σε κάτι που γίνεται. Σημαντική ενίσχυση νομίζω των συναδέλφων που είναι μάχημοι στο πεζοδρόμιο, θα τους βοηθήσει η ομάδα Δέλτα. Όμως, κύριε Χαρδαβέλα, να συμπληρώσω σε αυτά που εύστοχα είπε ο συνάδελφος, δεν είναι μόνο οι ελλείψεις που έχουμε, είναι και ένας άλλος παράγοντας, κατά την άποψή μου, που βοηθά την εγκληματικότητα. Είναι η ατιμωρησία. Ναι, είναι ξέρετε θέμα... πόσες φορές συλλαμβάνονται κακοποιοί? 1, 2, 3 και 5 φορές. Προχθές βγήκε ένα δημοσίευμα, κάποιος συλλήφθησε 200 φορά, για 200 φορές. Και αφήνονται ελεύθεροι. Ξέρετε, ο κόσμος όταν τον κλέψουν, μπουν στο σπίτι του, χάσει την τσάντα της μια γυναίκα στον δρόμο, το πρώτο πράγμα που θα φωνάξει είναι πού είναι η αστυνομία επιτέλους. Δικαιολογημένα. Όμως να ξέρετε ότι γίνονται καθημερινά εκατοντάδες συλλήψεις κακοποιών, οι οποίοι δεν τιμωρούνται. Και εγώ δεν ζητάω να κάνει σε μια τσάντα ισόβια. Αναλογικά όμως πρέπει να υπάρξει μια τιμωρία, γιατί η τιμωρία είναι ο ανασταλτικός παράγοντας για να το επαναλάβεις. Όταν κάποιος κλέβει, μπαίνει σε ένα σπίτι και δεν τιμωρείται, δεν υπάρχει κανένας φραγμός να μην το ξανακάνει. Άρα λοιπόν τι λέμε, πρέπει να υπάρξει μια αναλογική τιμωρία, όπως και με αυτούς οι οποίοι καταστρέφουν περιουσίες, όπως είπε ο συνάδελφος. Ποιος πλήρωσε από αυτούς? Κανένας. Ποιος πληρώνει? Εσείς, όλοι εμείς οι πολίτες. Γιατί μας περσεύουνε? Προφανώς και όχι. Άρα λοιπόν πρέπει σε αυτή την κοινωνία να δούμε πολλά πράγματα, μάλλον από την αρχή. Είναι η ατιμωρησία που λέτε, η ελαφριά τιμωρία, που είναι έτσι. Η οποία είναι άδεια για την επανάληψη. Είναι κάτι άλλο που θέλω να σας ρωτήσω και να ρωτήσω και εσάς, κύριε Ντούμα. Ότι πολύ εύκολα πια βγαίνουν από τη φυλακή και πολύ γρήγορα βγαίνουν από τη φυλακή. Εδώ μας εξαπατά η πολιτεία διαχρονικά. Να σας πω γιατί. Δεν είναι ειλικρινής απέναντι στους πολίτες. Συνεχώς κυνηγάμε την ουρά μας. Απ' τη μια το κράτος δεν έχει φυλακές και μειώνει τις ποινές σε όσους φυλακίζονται. Επίσης, οι ποινές στους ποινικούς είναι πολύ μικρές και βγαίνουν πολύ γρήγορα. Και απ' την άλλη το κράτος λέει θέλω αστυνομία, να αστυνομεύω, να συλλαμβάνω. Εάν θέλει να συλλαμβάνονται, να καταδικάζονται και να εκτείουν ποινές φυλάκισης και όχι να τους χαϊδεύει, θα πρέπει να φτιάξει υποδομή σε επίπεδο φυλακών και σοφρονισμού. Αν τους βγάζει την επόμενη μέρα, δεν είναι ειλικρινής. Και αυτούς που εμείς συλλαμβάνουμε με Καλάζνικοφ, με ρίσκο της ζωής μας και πολλές φορές με τραυματίες αστυνομικούς, η πολιτεία την επόμενη μέρα τους βγάζει έξω. Και αυτό είναι κοροϊδία και για την κοινωνία και για τον αστυνομικό, όπως είπε ο Σπήλιος. Θα πρέπει να δούμε και το κομμάτι σοφρονισμού και φυλακών. Εάν δεν έχω φυλακές και δεν τους καταδικάζω με ποινές και τους αφήνω ελεύθερους την επόμενη μέρα, δεν είσαι ειλικρινής στο ότι θες να συλλάβεις τον εγκληματία και να τον αφαιρέσεις από την κοινωνία. Τον επιστρέφεις και μάλιστα με ένα σοφρονιστικό σύστημα που τον επιμορφώνεις κατά τη διάρκεια της φυλάκισής του. Παίρνει μεταπτυχιακό στο έγκλημα, επιμορφώνεται και βγαίνει πιο έτοιμος. Μάλιστα. Κλείνοντας, ναι,
Θέλω να πιαστώ από κάτι που είπε εύστοχα ο συνάδελφος ο Βασίλης. Με κίνδυνο τη ζωή μα συλλαμβάνονται. Ναι. Και θέλω να μου επιτρέψετε εδώ, κύριε Χαρταβέλα, να πω ένα παράπονο που έχουμε εμείς οι αστυνομικοί ως προς την εκάστοτε πολιτική εξουσία. Πάω 40 χρόνια πίσω, όποιος κυβέρνησε. Ξέρετε, κύριε Χαρταβέλα, όλες αυτές οι συλλήψεις που γίνονται και εσείς οι δημοσιογράφοι τις δείχνετε στην Ευελπίδα που πάνε σε δειροδέσμοι ή κάποιοι, δεν γίνονται πολύ εύκολα. Γίνονται με φοβερά μεγάλο κίνδυνο για εμάς τους αστυνομικούς και δυστυχώς κάποιες φορές έχει αυτό πιστοποιηθεί μέσα από τραγικά γεγονότα. Έχουμε χάσει ανθρώπους. Έχουν μείνει ορφανά, έχουν μείνει χήρες. Τι θέλω να πω λοιπόν. Η εκάστοτε πολιτική εξουσία μας έλεγε πάντα: ναι, κάνετε ένα επικίνδυνο επάγγελμα και όταν γίνουμε κυβέρνηση θα σας το αναγνωρίσουμε. Ο Βασίλης το θυμάται και ξέρει πολύ καλά τι λέω. Ήμουν αλλιώς και γέρασα. Έτσι. Αυτό που Όταν όμως γίνονται κυβέρνηση, το ξεχνάνε. Θέλω να πω δηλαδή, εμπέζουν όλοι όσοι κυβερνήσανε τον Έλληνα αστυνομικό, τον οποίον οι ίδιοι οι πολιτικοί τον θέλουν με οπλισμένο δίπλα να τους προστατεύει. Θέλω λοιπόν εδώ να πω στην πολιτεία ότι πρέπει κάποια στιγμή να κάνει το χρέος της, να αναγνωρίσει το επάγγελμά μας ως επικίνδυνο. Ξέρετε γιατί? Όχι γιατί θα βάλουμε κάτι στην τσέπη μας. Όχι, δεν το λέω γι' αυτό. Είναι ηθικό να αναγνωρίζει σε κάποιον που τρέχει μέρα νύχτα, που κινδυνεύει, που δυστυχώς χαθήκανε συνάδελφοι, να τους αναγνωρίσει. Θα ρωτήσω με αυτά που μου λέτε, ποιος είναι ο βασικός μισθός ενός αστυνομικού, ο οποίος βγαίνει από τη σχολή και κινδυνεύει και όλα αυτά? Δεν θα ξεπεράσει τα 8,5 εκατοστάρικα αφού δουλεύει νύχτες, Σαββατοκύριακα. Ξέρετε, εμείς δεν υπάρχει υπερθύμερο. 805 ευρώ το μήνα για όλα αυτά. Για όλα αυτά θέτει σε κίνδυνο τη ζωή του. Είναι επιλογή του, καμία αντίρρηση. Αυτό δεν σημαίνει όμως επειδή σε επέλεξα κάτι πρέπει ή να με κάψουν ζωντανό ή να σκοτωθώ. Και στο τέλος η πολιτεία, όλοι διαλέγουμε ένα επάγγελμα και προσπαθούμε κάθε μέρα να γινόμαστε καλύτεροι. Μάλιστα. Επειδή κύριοι είσαστε συνδικαλιστές, θέλω να κλείσουμε με να μου πείτε ποια είναι τα αιτήματά σας, τι ζητάτε αυτή τη στιγμή από την κυβέρνηση, αυτή την καινούρια, η οποία δείχνει μια τάση να ρυθμίσει ζητήματα. Εγώ θα συνεχίσω να παρεξηγούμε με αυτό που θα πω τώρα, αλλά θα συνεχίσω και την κουβέντα του Σπήλιου, τη σωστή. Γιατί θέλετε να έχετε αστυνομικούς που τους λιδωρείτε, κύριοι πολιτική και εκτελεστική εξουσία? Λένε όλοι, ο κακόμοιρος, ο αστυνομικός που θέτει τη ζωή του πρώτων όπλων με αυτοθυσία και ηρωισμό, αυτός που αμείβεται πάρα πολύ λίγο, βάλτε το χέρι στην τσέπη και πληρώστε τον Έλληνα αστυνομικό για τη δουλειά που κάνει και όχι για την αυταπάρνηση. Την αυταπάρνηση θα την έχει και τζάμπα αν τον βγάλουν για υπηρεσία. Πληρώστε τον και πλησιάστε λίγο τους μισθούς της Ευρώπης. Μην θέτετε μόνο τις υποχρεώσεις της Ευρώπης στον Έλληνα αστυνομικό να είναι στο προαναχωρησιακό κέντρο, να διαχειρίζεται τους αλλοδαπούς και τους μετανάστες, να είναι απέναντι στο έγκλημα, να είναι δια πάσα νόσων και πάσα, να μην πω τίποτα άλλο, τσιγάρο, γήπεδα κτλ. Βάλτε το χέρι στην τσέπη και πληρώστε τους, διότι ένας αξιοπρεπής αστυνομικός, ένας που δεν θα ζει άθλια και προσωπικά και η οικογένειά του, ίσως να βοηθήσει και την κοινωνία και τη δουλειά του στο να είναι περισσότερο αποτελεσματικός και χρήσιμος. Και θα έλεγα σε μερικές περιπτώσεις και περισσότερο έντιμος. Η εντιμότητα είναι θέμα χαρακτήρα. Διότι υπάρχουν περιπτώσεις, και τις έχουμε δει τον τελευταίο καιρό, αστυνομικοί οι οποίοι κάνανε. Αυτή, κύριε Χαρδαβέλα, δεν τους έκανε η ανέχεια κακοποιούς, τους έκανε ο χαρακτήρας τους. Κανένας αστυνομικός άρα λοιπόν δεν θα εσείς, κλέψει. κύριε Ντούμα, βάζετε σαν πρώτο θέμα τη οικονομική ενίσχυση των αστυνομικών. Βέβαια. Να βάλουν το χέρι στην τσέπη, να ενισχυθεί ο μισθός. Εσείς? Εγώ προσυπογράφοντας αυτά που λέει ο Βασίλης, γιατί είναι πάγια αιτήματα των αστυνομικών, θα πάω ένα βήμα παρακάτω και θα πω αυτό που ζητάω και από την πολιτική ηγεσία, αλλά και από την κοινωνία. Να αγαπήσουν λίγο την αστυνομία. Και όταν σου λένε να αγαπήσουν, να καταλάβουν ότι ο Έλληνας αστυνομικός είναι ένα κομμάτι αυτής της κοινωνίας. Ξέρετε, γυρίζω πάλι πίσω. Πόσο δύσκολο είναι να τρέχεις μέσα στη νύχτα, μέσα στο περιπολικό, να προστατεύσεις μια περιουσία, μια ζωή και να μην στο αναγνωρίζουν κάποιοι. Ειλικρινά είναι βόλη στην καρδιά του αστυνομικού αυτό. Πάντως, θέλω να σας πω. Ας την αγαπήσουν λίγο την αστυνομία, δεν θα χάσει κανένας μας. Επειδή ακριβώς έχω ζήσει εγώ πάρα πολλά από τα γεγονότα αυτά, υπάρχει η αποδοχή και η αγάπη της μεγαλύτερης μερίδας του ελληνικού κοινού στον αστυνομικό. Παλιά θυμάμαι πολύ άλλα χρόνια. Δεν τα ζήσαμε εμείς, κύριε Χαρδαβέλα. Δεν τα ζήσα εγώ όμως. Αλλά δεν πρέπει αυτό. Συμφωνώ με αυτά που λέτε. Μπάτσι, γουρούνια, δολοφόνοι ήταν. Αυτά δεν πρέπει να σταματήσουν κάποια στιγμή. Τώρα δεν είναι έτσι. Έχει αλλάξει η αστυνομία. Έχει αλλάξει και η αστυνομία. Έχει αλλάξει η αστυνομία. Αλλά η αγάπη
Καλή η αγάπη στην πράξη, έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνάντησή μας. Πολύ. Να είστε καλά και για τη καλό κουράγιο. Με τον κύριο που είναι δίπλα μου, τον στρατηγό, τον Κώστα Φράγκο, τον κύριο Κώστα Φράγκο, ο οποίος είναι και στρατιωτικός αναλυτής. Έχουμε συνεργαστεί αρκετά χρόνια σε δύσκολες υποθέσεις. Είναι ένας αξιωματικός, ένας άνωτος αξιωματικός που έχει την ιδιαίτερη ευαισθησία να ψάχνει τα πράγματα. Να βρίσκει την αλήθεια, να βρίσκει το φως μέσα στο σκοτάδι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αποστρατεύτηκε μένα από το στρατό, δεν έπαψε ποτέ να ενδιαφέρεται για το στρατό και μάλιστα να μπορεί να φέρνει στο φως στοιχεία πάρα πολύ σημαντικά για σκάνδαλα που τα έχουμε πληρώσει βαρύτατα. Εξοπλιστικά, οικονομικά σκάνδαλα στο στρατό κλπ. Γράφει άρθρα εξαιρετικά ενδιαφέροντα και είναι δίπλα μου για να κουβεντιάσουμε για όλα αυτά που έχει αποκαλύψει μέχρι τώρα και για αυτά που ίσως θα αποκαλύψει. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Χαρδαβέρα. Αγαπητέ Κώστα, και σε ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή που έκανες. Όχι, δεν είναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Γιατί σας είπα, έχω συνεργαστεί μαζί του για εκπομπές τηλεοπτικές, για ρεπορτάζ που έχω κάνει κλπ. Ναι. Για πέστε μου, στρατηγέ μου, ποιο ήταν για σας το μεγαλύτερο σκάνδαλο μέχρι τώρα που έχει σχέση με στρατό, εξοπλισμούς κλπ. Από την εποχή του Σιμίτη. Από την εποχή του Σιμίτη. Εγώ θεωρώ ότι η αφετηρία των σκανδάλων δεν έγινε στην εποχή του Σιμίτη, έγινε πριν. Μάλιστα. Και ήταν το σκάνδαλο του αντιαεροπορικού Άρτεμις. Αντιαεροπορικού Άρτεμις. Εκεί η ατιμωρησία που κυριάρχησε εκεί πέρα, η ανοχή της απάτης που έγινε, έδωσε την ελευθερία στους επερχομένους να κινηθούν πιο άνετα πάνω στις προμήθειες και σε αυτό συνέδραμε και κάτι άλλο. Το άρθρο 86 του Συντάγματος που μας τόρεψαν εκεί οι πολιτικοί για να παραγράφονται οι ποινές. Το αντιαεροπορικό Άρτεμις, δηλαδή, τι ήταν ακριβώς? Ήταν μια προσπάθεια που άρχισε επί Αβέροφ. Απιαβέροφ. Ο Απιαβέροφ φιλοδοξούσε να κάνει κάτι η ελληνική αμυντική βιομηχανία, κάτι σπουδαίο. Σε αυτά τα στιγμιότυπα δείχνονται μερικές από τις δοκιμές ορισμένων όπλων καθώς και του αντιαεροπορικού οπλικού συστήματος Άρτεμις 30. Αυτή είναι δοκιμή ακριβίας του Άρτεμις 30. Εδώ βλέπουμε δοκιμή σε πραγματικό στόχο. Στη συνέχεια βλέπουμε δοκιμή σε εικονικό στόχο. Μερικοί διαφώνησαν και λένε να μην αρχίσουμε από ένα αντιαεροπορικό που είναι πολύ, πολύ σύνθετο. Να αρχίσουμε από κάτι το απλό. Εν πάση περιπτώσει, άρχισε αυτό το πράγμα. Μετά το παρέλαβε τη σκητάλη το Πασόκ και μαζί και διότι είχαν αναμειχθεί και οι δύο, βγήκε ένα έκτρωμα. Δεν βγήκε τίποτα δηλαδή. Φαγωθήκαν πολλά λεφτά. Νομίζω της εποχής δισεκατομμύρια δραχμές. 90 δισεκατομμύρια δραχμές. Ναι, μετά αυτό δεν βγήκε τίποτα. Ακολούθησε μετά βέβαια η εποχή του Σιμίτη, που ήταν οι μεγάλοι εξοπλισμοί και εκεί δεν ήταν όλα σκάνδαλα, μην γενικεύομαι ότι όλα ήταν σκάνδαλα. Εκεί αγοραστήκανε μερικά οπλικά συστήματα τα οποία ήταν πάρα πολύ καλά και δουλεύουν ακόμη και σήμερα, αλλά ήταν αμφιλεγόμενα και άλλα ήταν εντελώς απάτες. Απάτες. Ποια ήταν αυτά? Απάτη, κατά τη γνώμη μου, ήταν τα πυροβόλα Σουζάνα.
Τα πυροβόλα Σουζάνα. Τα είχαν πάρει από την Τσεχία. Μετά ήρθαν τα Ζούμπρ. Τα Ζούμπρ είναι τα αμφίβια. Από τη Ρωσία και, τα φουσκωτά, αυτά τα φουσκωτά. Και Ουκρανία. Τα οποία απεδείχθησαν ότι δεν ήταν κατάλληλα εδώ για το χώρο της Μεσογείου. Άρα λοιπόν αγοράζαμε ακατάλληλα όπλα, ή όπλα που δεν χρειαζόμαστε, για να γίνονται οι μίζες, οι προμήθειες κλπ. Εν τω μεταξύ, το ερώτημα το μεγάλο που καλούμεθα όλοι να απαντήσουμε είναι ένοχος ο κλέφτης μόνο ή αυτός και που συγκαλύπτει τον κλέφτη? Διότι η ακολουθούσα σε εποχή του κυρίου Καραμανλή ήταν μια εποχή... Κώστα του Καραμανλή, του Κώστα του Β. Του Β, ναι. Ήταν μια εποχή της πλήρους συγκαλύψεως των σκανδάλων της εποχής του Πασόκ. Έγιναν όλα με έναν τρόπο που τον εξήγησε αργότερα σε ένα ωραίο του άρθρο Πάγκαλος, που είπε εμείς τότε εφαρμόζαμε την ομερτά. Δεν μιλάγαμε για τίποτα. Γιατί ήταν το αδερφάτο, κύριε Χαρδαβέλα. Ο ένας με τον άλλο πολιτικό να μην ασχολείται. Και προέκυψαν μετά αυτά τα συστήματα, τα καλά που είπαμε, χρειάζονται συντήρηση. Δεν μπορεί να τα αφήσει έτσι. Και αυτή τη στιγμή φτάσαμε να συζητάμε επί χρόνια τον εξυγχρονισμό των F-16, παραδείγματος χάρη, και να έχει αποφασιστεί και να μην έχει αρχίσει ακόμη. Και να λέμε ότι θα τελειώσει το 2028. Μα τι να τα κάνουμε? Νομίζουμε, και δεν ξέρω τη γνώμη τη δική σας, ότι αυτή τη στιγμή ο εχθρός είναι πρώτον πυλών. Αυτή τη στιγμή, σίγουρα. Αυτή τη στιγμή η απειλή είναι εμφανής. Και πρέπει να δούμε πώς θα το κάνουμε, να έχουμε κάτι τώρα να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Όχι το 28. Ναι. Λέμε, παραδείγματος χάρη, θα πάρουμε φρεγάτες. Πότε λέει θα βγουν οι γαλλικές φρεγάτες? Το 25. Ενώ υπάρχουν φρεγάτες σήμερα, οι οποίες πρέπει να εξυγχρονιστούν. Να βάλουμε ό,τι μπορούν ώστε να αυξηθεί η ισχύ του ναυτικού, το οποίο το ναυτικό, κατά τη γνώμη μου, είναι ανάπηρο αυτή τη στιγμή. Προσπαθούν. Ό,τι μπορούν να βάλουν, έτσι. Αλλά η κατάστασή του είναι ελληματική. Είχε ένα ωραίο άρθρο την Κυριακή, μια λοσέληθη έρευνα, η Καθημερινή. Και λέει ότι το ναυτικό χωλαίνει. Εντάξει, πρέπει να το ενισχύσουμε τώρα. Όχι, δεν είναι. Το θέμα, ξέρετε, είναι ότι πριν από περίπου ένα μήνα ήταν εδώ πέρα ο κ. Μαρτζούκος, είναι του ναυτικού, Ναύαρχος. Ο Ναύαρχος. Ο οποίος μου είπε το εξής πράγμα και το είπε πολύ έτσι ψύχραμα και ήρεμα, ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει πρόβλημα σε αμυντικές... Έχει, μεγάλο. Σε όπλα και σε σας θυμίζω ότι γύρω στο Φεβρουάριο 10 πρώην αρχηγοί επιτελείων έβγαλαν μια προκήρυξη, ένα μανιφέστο. Ναι. Και χτυπούσαν τον καμπανάκι ότι δεν είμαστε καλά σε όλους τους κλάδους. Δεν συγκίνησε κανένα τίποτα. Δεν ξέρω, δεν είμαι συνωμοσιολόγος, αλλά σκέφτομαι μήπως έχει κάνει κάτι, μια συμφωνία στο παρασκήνιο. Δεν ξέρω τι είδους συμφωνία. Ναι. Πράγμα που μας λέει εμάς, αφήστε ρε παιδιά, είναι όλα, μην ανησυχείτε. Ή μήπως δεν έχουμε λεφτά να κάνουμε τίποτα. Εγώ είμαι υπέρ της άποψης ότι λεφτά υπάρχουν. Και στα δημοσιεύματά μου το έχω αποδείξει. Θα σας πω κάτι τώρα. Φωνάζω να μου απαντήσει κάποιος. Εγώ δεν ξέρω, είμαι παντογνώστης και δεν τα ξέρω όλα. Λέω, παιδιά, τα λεφτά του τάματος του Παπαδόπουλου, πού είναι? Πού είναι? Πολλά λεφτά αυτά. Ο Παπαδόπουλος... Τελεία. Γιατί είναι πολλοί που δεν ξέρουν. Αυτή η ιστορία είναι πριν από... Ναι, επί 30... επέτειας. Ναι, στη Χούντα του Παπαδόπουλου. Ναι. Τότε λοιπόν ο Παπαδόπουλος, ο δικτάτορας, είχε βγάλει ένα μανιφέστο ότι θα κάνουμε το τάμα του έθνου, μια εκκλησία θα ήταν αυτό. Ναι, εκκλησία πάνω στο Γαλάτσι. Στο Γαλάτσι, πάνω και στα τουρκοβούνια. Τουρκοβούνια, ναι. Και τα λεφτά που θα μαζευόντουσαν από όλους μας, θα προσφέραμε για το τάμα. Ομογενείς και λοιπά. Όχι, πολλά λεφτά θα τα δίναμε για τους εξοπλισμούς, για την αμυντική θωράκιση της χώρας. Βγήκε αυτό το πράγμα. Μαζεύτηκαν τα λεφτά, ούτε τάμα έγινε, ούτε τίποτα. Ναι, και μιλάμε για πολλά λεφτά. Μιλάμε για όλο τον κόσμο που είχε συνεισφέρει τότε. Είναι πολλά τα λεφτά, κύριε Χαρδαβέλα. Και εγώ δεν ρωτώ με, διότι σας λέω δεν τα γνωρίζω. Μπορεί να βγει κάποιος και να πει: τι φωνάζεις, αυτά τα λεφτά πήγανε στην υγεία ή πήγανε σε νοσοκομεία. Οπότε κλείνει το θέμα. Δεν μιλάει κανείς. Τι γίνεται με αυτά τα λεφτά. Δηλαδή, με αυτά τα λεφτά θα μπορούσαν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα στην άμυνα. Πάρα πολλά πράγματα. Δεν με κάτι τιμωρήθηκαν καθόλου για όλες αυτές τα σκάνδαλα της Σουζάνας και των αντιαεροπορικών Άρτεμις? Τιμωρήθηκαν κάποιοι άνθρωποι πλην του Τσοχατζόπουλου και κάποιων δύο-τριών? Κανείς. Παραγραφτήκαν αυτά? Ναι, έχουν παραγραφεί και στα θέματα του Τσοχατζόπουλου
και του Παπαντονίου δεν προέκυψε η ενοχή τους ή μάλλον η διώξή τους, γιατί δεν ξέρουμε ακόμα είναι ένοχοι. Αυτός δικάστηκε ο Άκης, καλά. Ο Παπαντονίου δεν έχει δικαστεί. Δεν ξέρουμε αν είναι ένοχοι. Προέκυψαν από, να με επιτρέψετε να τους χαρακτηρίσω, αλανιάριδες λογαριασμούς που βρεθήκαν κάπου έξω, ψάχτηκαν αμερικοί και λένε τι είναι αυτό. Το πήρε η δικαιοσύνη ελληνική, το ψάξε και βγήκε. Δεν έγινε κατόπιν μιας ορισμένης διαδικασίας διώξεως για συγκεκριμένα σκάνδαλα. Έτσι. Λοιπόν, όχι, δεν έγινε τίποτα. Κοιτάξτε, βασικά εκείνο που μπορεί να πει κανείς ότι είναι μία από τις αιτίες της σημερινής διάλυσης είναι η ατιμωρησία. Η ατιμωρησία. Δεν υπήρξε ανέμεση για τίποτα. Ένα ερώτημα, γιατί ο άρχοντας, ο εξουσιαστής, είναι υπεύθυνος και για ό,τι πράττει και ό,τι παραλείπει να πράττει. Δεν μπορείς τώρα να του πεις το αλλού σου ένα υπουργός. Εγώ λέει δεν έκλεψα, παιδιά. Ναι, αλλά έπρεπε να συντηρήσεις αυτά όμως. Όφιλες. Και το παρέλειψες, αλλά είσαι υπόλογος. Ένα κομμάτι της σημερινής κρίσης οφείλεται σε όλα αυτά τις ρεμούλες. Βεβαιότατα οφείλεται. Οφείλεται, μην τα φορτώνουμε όλους τους εξοπλισμούς, γιατί κρύβουμε τα άλλα. Μία μεγάλη τρελό σκάνδαλο, κατά τη γνώμη μου, ήταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες είναι ένα κραυγαλαίο σκάνδαλο. Ξέρετε, εσείς τότε είσαστε στην αποκορύφωση του ρεπορτάζ που κάνατε και ξέρατε ότι ένα έργο Ολυμπιακό, το οποίο ήταν προϋπολογισμένο να είναι 10 εκατομμύρια, στην τούρλα του Σαββάτου που λέει τελειώστε παιδιά, δεν προλαβαίνουμε, πήγαινε 100. Όλα αυτά, η βραδιπορία ήταν προσχεδιασμένη, δεν ήταν φυσική. Έτσι. Μετά υπήρξαν και άλλα πράγματα τα οποία οι διαθέσεις ποσών μεγάλων σε μερικούς εργαζομένους, κομμάτια εργαζομένων, τα οποία δεν έπρεπε να δοθούν τόσα. Αλλά τα δίνανε για να εισπράξουν ψήφους. Τα λεγόμενα. Ναι, και σας θυμίζω ότι γινόντουσαν τέτοιοι δανεισμοί, τρελοί δανεισμοί, που όλοι απορούσαν, όσοι ανακατευόντουσαν με τα οικονομικά, πώς θα βγούμε. Και μετά, βέβαια, αυτοί μας δάνειζαν απ' έξω. Μας δάνειζαν, ξέροντας μετά θα μας αρμέξουν. Έτσι. Περιμέναν να μας αρμέξουν. Έτσι. Για πες με έρθουμε στο σήμερα. Βλέπω μια πίεση προς την Ελλάδα από Αμερική, Γαλλία, Γερμανία για την αγορά φρεγατών, Μπελμάρα ή όχι, ναι, για τα αεροπλάνα κλπ. Νομίζετε ότι η Ελλάδα πώς μπορεί να αντιμετωπίσει αυτή την πίεση από τρία θηρία κράτη, Αμερική, ναι, Γερμανία και Γαλλία? Ναι, κοιτάξτε, και οι τρεις αυτοί που αναφέρατε, τα μεγάλα κράτη, έχουν εισπράξει πάμπολα από την Ελλάδα. Εμείς είμαστε πελάτες κατά βάση της Αμερικής, της Γερμανίας. Με τη Γερμανία πήραμε ένα σωρό πράγματα. Και από τη Γαλλία έχουμε αγοράσει. Έτσι. Έχουν συνηθίσει να έχουν έναν καλό πελάτη. Έτσι. Και αυτή τη στιγμή πιέζουν, γιατί σου λένε αυτοί είναι σε ανάγκη, θα κόψουν το λαιμό τους, θα βρουν λεφτά, θα δανειστούν. Θα ξαναπέσουν στα δάνεια δηλαδή. Έτσι, αυτό το γεγονός το εκμεταλλεύονται οι ελληνικές κυβερνήσεις, ότι αυτοί θέλουν να αγοράζουν προϊόντα τους. Από την πλευρά μας υπάρχει εκμετάλλευση, διότι ακούω θα γίνουν κάποιες συμπράξεις και συνεργασίες. Ακούω αυτά τα πράγματα, αλλά το ελληνικό κράτος αυτή τη στιγμή δεν είναι έτοιμο να δεχτεί συμπαραγωγή ή να δεχτεί επενδύσεις, διότι οι όροι είναι βαρύτατοι. Το ελληνικό κράτος, αυτή τη στιγμή όπως τα έχει καταφέρει, έχει τεράστιους φόρους, τεράστιους φόρους για να μπει κανείς μέσα στο σύστημα των επιχειρήσεων. Μετά έχει μεγάλη φορολογία στα κέρδη και μετά υπάρχει και μία ασάφεια. Διότι δεν υπάρχει ένα φορολογικό σύστημα που να λέει επί 5 χρόνια θα πληρώνετε 5%. Του χρόνου μπορεί να πει 8%. Μετά υπάρχει και μία ασάφεια όσον αφορά τις εργασιακές σχέσεις. Βλέπετε, απεργίες από εδώ. Ναι, και προτιμάνε τώρα να φτιάξουν, παραδείγματος χάρη, η Γερμανία αυτή τη στιγμή συζητάει με την Τουρκία να φτιάξει ένα τεράστιο εργοστάσιο της Volkswagen έξω από τη Σμύρνη. Είναι γύρω στο 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ και θα απασχολήσει γύρω στους 4.000 εργαζομένους. Αλλά εκεί η Τουρκία τους έδωσε γη, τους έδωσε φορολογικές απαλλαγές. Καταφέρανε να τους δίνουν τέτοια κίνητρα που μην έρχονται εδώ πέρα. Και μια και μιλάμε για την Τουρκία, θέλω να σας ρωτήσω κάτι έτσι σαν στερεωτικό αναλυτή.
Πιστεύετε ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι καλά θωρακισμένη απέναντι στην τουρκική απειλή και στις τουρκικές επεκτατικές ματιές? Η Ελλάδα μπορεί να αντιμετωπίσει την Τουρκία με ένα βαθμό καλής βαθμολογουμένης αποτροπής, αλλά όχι ικανοποιητικής για να την ανακόψει. Μάλιστα. Δηλαδή, μπορούμε δηλαδή να το πω χοντρικά, ναι. Εμείς θα χρειαστούμε αυτή τη στιγμή 10 ντουφέκια για να... 10, αλλά έχουμε τα 5. Έχουμε τα 5. Δηλαδή θα πολεμήσουμε, θα βαρέσουμε, αλλά δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Δεν υπάρχει δηλαδή αυτή τη στιγμή η ικανοποίηση του μίνιμουμ απαιτημένου. Και για να είμαι σαφής, θα πρέπει στη θάλασσα να έχουμε και 2, 3, 4 καινούριες μονάδες. Γιατί οι παλιές είναι παλαιωμένες πλέον. Θα πρέπει στην αεροπορία να προχωρήσουμε παραπάνω από τα αεροπλάνα και να μπούμε στα drones, να μπούμε σε νέες τεχνολογίες. Θα πρέπει τα οπλικά μας συστήματα, αυτά που έχουμε, να μην πάρουμε καινούργια, αυτά που έχουμε, να ανταποκρίνονται ικανοποιητικά. Έχουμε προβλήματα. Και τα οποία αυτά προβλήματα δεν είναι τα σημερινά, δεν είναι του Μητσοτάκη αυτά τα προβλήματα. Αυτά τα προβλήματα διανύζονται επί μια δεκαετία, γιατί δεν έδειχναν ενδιαφέρον. Πέστε μου εσείς τι ενδιαφέρον δείξαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις να συντηρήσουν τα F-16. Όλα λέγανε θα το δούμε. Η προσπάθεια ήταν η μπάλα να πάει στον επόμενο. Η ευθύνη να μεταβιβαστεί στον επόμενο. Κάτι τελευταίο να μου πείτε, θα φτάσουμε κάποια στιγμή να καταργηθούν αυτοί οι περίφημοι μεσάζοντες, οι οπλάδες, οι οποίοι κερδίζουν τεράστια ποσά στα deals που γίνονται μεταξύ Ελλάδας και των ξένων κρατών? Θα μπορούμε να αποφύγουμε το όργιο που γινόταν, αλλά η γνώμη μου είναι ότι δεν υπάρχει καμία προμήθεια, χωρίς να έχει ένα ίχνος μίζας. Είναι αυτά, παραδείγματος χάρη, στην Τουρκία, που παρακολουθώ κάθε βήμα της τουρκικής βιομηχανίας και των εξοπλισμών. Αυτό το οποίο λεγόταν η μίζα, που τη λένε αλλιώς στην Τουρκία, έτσι. Μπαξίς. Μπορεί να μην ήταν στο μέγεθος που δινόταν γιατί στην Ελλάδα είχε ξεπεράσει κάθε όριο. Κάθε όριο. Ανεξέλεγκτα και διότι πήγαινες και τους έλεγες ότι, κύριε, κοίταξε, εδώ αυτό το ίδιο υλικό το αγόρασε η Φιλανδία. 10% φθηνότερο. Εσύ γιατί το πήρες? Άρχισαν λοιπόν βουρ και τα μπλέχανε τα πράγματα. Θα σας πω ένα τραγικό που πρέπει να το αναφέρουμε, γιατί οι Τούρκοι είναι φοβεροί στην πολεμική βιομηχανία. Οι Τούρκοι φτάσαν σε ένα σημείο να λένε στον προμηθευτή ότι αν δεν μας δώσεις στην αρχή 30%, μετά τώρα έγινε 50% εγχώρια συμπαραγωγή, δεν στο δίνουμε. Να μην κάνεις αίτηση καθόλου. Εδώ πήραμε τα ελικόπτερα NH90 το 2003. Υπερκοστολογημένα δε, αλλά η συμμετοχή ελληνική. Τι ζητήσαμε δηλαδή? Ρε παιδιά, δώσε μας και εδώ, έχουμε ΑΒ, έχουμε αυτό, να φτιάξουν κάτι. Να δουλέψει κανένας εργάτης. Πόσο πήραμε και 1,7. Είναι φρίκι. Ναι, 1,7. Ναι. Είναι φρίκι. Και τολμάνε και μας κοίταζαν με 1,7. Και δεν βρήκε η αντιπολίτευση τότε να ουρλιάξει, να φωνάξει και να πει ντροπή σας, ρε. Αλλά λέμε. Καταλαβαίνετε τι λέει τώρα ο στρατηγός. Θα έρθουμε εμείς, σου λέει. Ναι. Λέει το εξής, ότι αγοράζεις, να πούμε, ελικόπτερα, 30, ξέρω εγώ πώς ήταν, 40, με ένα συγκεκριμένο ποσό και λες ότι να μας δώσετε και τη δυνατότητα στην Ελλάδα να κάνουμε κάτι για τα ελικόπτερα αυτά, να συμμετέχουμε δηλαδή στην παραγωγή τους. Και ενώ οι Τούρκοι καταφέρουν το 50%, δηλαδή 50% τους παίρνουν για να κάνουν παραγωγή τουρκική για τα ίδια συστήματα που μπορεί να τα αγοράζουν από τους Αμερικάνους, εδώ πέρα 1,7. 1,7. Τίποτα, ούτε ένα ουρλεμά. Τίποτα. Και θα σας πω κάτι το πολύ τραγικό που έγινε. Με αυτή την απαξίωση της ελληνικής βιομηχανίας που δεν τους δίνανε να συμμετέχουν και την απάτη των αντισταθμιστικών, που τα αντισταθμιστικά επεδιώκονται για να μπουν μέσα στην αμυντική βιομηχανία. Τα τρώγανε. Έκλεισε η Ελβό. Είχαμε ένα μοναδικό εργοστάσιο αυτοκινήτων, η ελληνική βιομηχανία οχημάτων. Ναι, η οποία έκλεισε. Και τώρα την πουλάνε μπυρπαρά. Την πουλάνε. Και εσείς, ο φορολογούμενος, καλά, εγώ είμαι στρατιωτικός και λέω, τα βλέπω αλλιώς τα πράγματα. Εσείς λέτε, ποιος θα μας φτιάξει τώρα φορτηγά για το στρατό? Ξέρετε πόσο χρόνο είναι τα φορτηγά που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή στο στρατού? 40 ετών. Πρέπει δηλαδή να αλλάξουμε και φορτηγά.
γιατί θα ξεκινήσει κανένα σώμα στρατού με τα φορτηγά και θα μείνει στη μέση. Εν πάση περιπτώσει, να αλλάξουμε. Ποιος θα τα φτιάξει τώρα? Ποιος θα τα φτιάξει? Δεν υπάρχει το εργοστάσιο. Και το πουλάνε αυτή τη στιγμή. Το πουλάνε. Και δεν ήρθε κάποιος να πει: ελάτε εδώ. Γιατί έκλεισε αυτό? Να κάνει μια έρευνα και να πει στον ελληνικό λαό: έκλεισε γιατί το κλείσαν αυτοί. Η τάδε. Στρατηγέ, μου ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνάντησή μας, κύριε Φράγκο. Και εγώ σε ευχαριστώ. Είπαμε αρκετά πράγματα. Ξέρετε, εκδηλώνω κάθε φορά και φαίνεται μια αγανάκτηση για αυτά τα οποία. Με συγχωρείτε, ήμουν λίγο επιθετικός. Αλλά πρέπει αυτή τη στιγμή κάτι να κάνουμε. Εγώ είχα προτείνει να ανοίξουμε ένα ταμείο και να βάλουν ό,τι να είναι, να πάρουμε 2 φρεγάτες, να πάρουμε 2 πυροβόλα. Αλλά οι πιστώσεις δίνονται αλλού. Υπάρχουν λεφτά. Ανέφερα το τάμα. Στην άλλη φορά που θα συναντηθούμε, θα σας πω και άλλες πηγές που υπάρχουν. Σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Φαντάζομαι ότι ενημερωθήκατε αρκετά για όσα συμβαίνουν στο ελληνικό στράτευμα και τις ανάγκες που έχουμε. Καλό ξημέρωμα να έχετε. Θα τα πούμε πάλι αύριο. Γεια χαρά.